Θα ξεκινήσουμε με την Άννα την Κασιμάτη, η οποία θα μας κάνει μια συνοπτική παρουσίαση του προγράμματος, του υποπρογράμματος Media, για να είμαστε ακριβείς, της Δημιουργικής Ευρώπης. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ σήμερα. Συγχαρητήρια πραγματικά σε όλη την ομάδα που διοργάνωσε τη σημερινή ημερίδα, η οποία από ό,τι φαίνεται είναι πάρα πολύ πετυχημένη και θα έχει και μάλλον θετικά, θέλω να πιστεύω, αποτελέσματα ή θα δημιουργήσει καλές σκέψεις για το μέλλον. Όπως σας είπε και η Ελένη, εγώ θα κάνω μία συνοπτική παρουσίαση και μία περιγραφή του βασικού πλαισίου και των χαρακτηριστικών του υποπρογράμματος Media. Όπως πιθανώς να γνωρίζετε, το Media δεν υπάρχει πλέον ως αυτόνομο πρόγραμμα, αλλά από τις αρχές του 2014 έχει ενταχθεί υπό την ομπρέλα ενός νέου προγράμματος, το οποίο ονομάστηκε Δημιουργική Ευρώπη και είναι ουσιαστικά η συνένωση τριών ξεχωριστών προγραμμάτων που έτρεξαν με σημαντική επιτυχία τα προηγούμενα χρόνια, του Media, του Media Mundus και του Culture. Για την επόμενη επταετία, έως το 2020 δηλαδή, το πρόγραμμα Δημιουργική Ευρώπη Media θα συνεχίσει να παρέχει επιχορηγήσεις για την υποστήριξη της ανάπτυξης του κινηματογράφου, της κατάρτισης και της διανομής και θα δαπανηθούν περίπου 800 εκατομμύρια ευρώ. Τόσα έχουν προϋπολογιστεί. Για τον τομέα του πολιτισμού θα δαπανηθούν 450 εκατομμύρια ευρώ. Στην επόμενη διαφάνεια θα δείτε το σύνολο των προγραμμάτων χρηματοδότησης, τα λεγόμενα calls ή οι προσκλήσεις, όπως τις ονομάζουμε στα ελληνικά. Από αυτά τα προγράμματα που βλέπετε, 3 είναι εντελώς καινούρια, δεν υπήρχαν δηλαδή στο παλιό Media. Συγκεκριμένα είναι το Audience Development, το International Co-Productions και η ανάπτυξη των Video Games. Όπως θα παρατηρήσετε, υπάρχει μια πολύ ανοιχτή βεντάλια επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, ας τις ονομάσουμε έτσι, με σκοπό να ενθαρρυνθούν όσο το δυνατόν περισσότερο οι συνέργειες, οι πολλαπλασιασμοί, οι ανταλλαγές. Βασικά, το πρόγραμμα έχει σχεδιαστεί ώστε να υποστηρίζει το σύνολο της παραγωγικής αλυσίδας. Οπότε, τα προγράμματα που είδατε στην προηγούμενη διαφάνεια ουσιαστικά επιδιώκουν να καλύψουν το σύνολο της χρονικής περίοδου ενός οπτικοακουστικού έργου, δηλαδή τις φάσεις της προπαραγωγής, με το training, το development και τα markets, της παραγωγής, της διανομής και της προώθησης. Θα κάνω μία πολύ σύντομη αναφορά στα βασικά στοιχεία του κάθε προγράμματος, πάρα πολύ συνοπτικά. Το κάθε ένα έχει αρκετές σελίδες περιγραφής του τι κάνει, για ποιους το κάνει και τι αποτελέσματα θέλει να φέρει, τα λεγόμενα guidelines, σωστά, τα οποία μπορείτε να τα βρείτε διαδικτυακά. Λοιπόν, το πρόγραμμα Development που αφορά τα single project, τα slates και τα video games, ανεξάρτητες εταιρείες παραγωγής υποβάλλουν, πρέπει να έχουν το λεγόμενο αποδεδειγμένο track record, δηλαδή να έχουν κάνει μία παραγωγή η οποία να έχει βρει διανομή είτε σε κινηματογραφική αίθουσα, είτε σε τηλεοπτικό σταθμό, είτε σε κάποια ψηφιακή πλατφόρμα και πρέπει να έχουν ίδρυση τουλάχιστον 12 μήνες πριν την ημερομηνία που βγαίνει κάθε πρόσκληση. Στηρίζονται μυθοπλασίες, κινούμενα σχέδια, δημιουργικό ντοκιμαντέρ, τα οποία όμως έχουν και μια λογική να διανεμηθούν σε κινηματογράφους και γενικότερα όπου είναι δυνατό. Υπάρχει και ξεχωριστή πρόσκληση για τα video games, η οποία το κοινό νομίζω ότι σήμερα δεν ενδιαφέρεται. Πάμε στα International Co-Productions και τα Funds. Εδώ είχαν στόχο να υποστηρίξουν από 4 έως 7 Co-Production Funds. Υποστηρίξανε 5 τελικώς. Έχουν ως στόχο την παραγωγή ταινιών μεγάλου μήκους, κινούμενα σχέδια, ντοκιμαντέρ και την εφαρμογή μιας συγκεκριμένης στρατηγικής διανομής για τη βελτίωση της κυκλοφορίας των υποστηριζόμενων έργων. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που συνήθως προκαλεί διάφορες απορίες του τι είναι, τι κάνει, σε ποιους απευθύνεται. Θα σας διαβάσω κάποια παραδείγματα που πιθανώς να γνωρίζετε για το ποιοι χρηματοδοτήθηκαν το 2014. Ενδεικτικά, λοιπόν, αναφέρω το World Cinema Fund Europe με 300.000 ευρώ, το Sarajevo City of Film Fund με 240.000 ευρώ και το Bertha Fund Europe του ITFA με 300.000 ευρώ επίσης. Προχωράμε στο TV Programming που μετά θα έχουμε βέβαια την κανονική παρουσίασή του. Πάλι ανεξάρτητες εταιρείες παραγωγής τηλεοπτικών έργων και εδώ έχουμε μυθοπλασία, κινούμενα σχέδια, δημιουργικό ντοκιμαντέρ. Το drama και το animation μπορούν να πάρουν έως 500.000 ευρώ. Τα drama series μπορούν να πάρουν χρηματοδότηση έως 1 εκατομμύριο ευρώ
και τα δημιουργικά ντοκιμαντέρ έως 300.000 ευρώ. Πάμε στο χώρο της διανομής. Οι επαγγελματίες αυτού του κλάδου μπορούν να λάβουν χρηματοδότηση στο πλαίσιο ενός συστήματος το οποίο το ονομάζουν αυτόματο, είτε ενός επιλεκτικού συστήματος. Υπάρχει και το αυτόματο καθεστώς για τους sales agents. Στόχος είναι η ενθάρρυνση της διανομής μη εθνικών ταινιών. Δηλαδή, όποιοι κινούνται σε αυτό το χώρο, η λογική είναι να κοιτάξουν τις παραγωγές και των γειτόνων τους. Τα ποσά που δίνονται από αυτό το πρόγραμμα πρέπει να επανεπενδύονται σε συμπαραγωγές ή σε αγορά διανομής δικαιωμάτων ή στην πρόθεση και τη διαφήμιση. Και βασικός στόχος είναι η όσο το δυνατόν ευρύτερη κυκλοφορία των ευρωπαϊκών οπτικοακουστικών έργων μέχρι το τέλος του προγράμματος. Δηλαδή, έχουν υπολογίσει ότι θέλουν να υποστηρίξουν περίπου 800 ευρωπαϊκές κινηματογραφικές ταινίες εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή και εκτός έως το 2020. Έχουμε το πρόγραμμα που ονομάζεται Market Access. Αυτή η υποστήριξη είναι διαθέσιμη σε ευρωπαϊκούς φορείς, αλλά και σε ιδιωτικές εταιρείες, μη κερδοσκοπικές οργανώσεις και ενώσεις, για δραστηριότητες που αφορούν την παροχή πρόσβασης των επαγγελματιών, τη σύνδεση των επαγγελματιών και τη ανάπτυξη εργαλείων για την προώθηση των δραστηριοτήτων τους. Σας έχω βάλει 3 παραδείγματα για να καταλάβετε περίπου. Όταν μιλάμε λοιπόν για ένα physical market, χρηματοδοτείται από αυτό το πρόγραμμα η Berlinale και συγκεκριμένα το Co-Production Market. Όταν μιλάμε για online tools, δεν ξέρω αν ξέρετε τη διαδικτυακή βάση του Cineuropa. Και όταν μιλάμε για promotion activities, τα European Film Awards χρηματοδοτούνται επίσης από αυτό το πρόγραμμα. Αυτές οι δράσεις κάνουν διετής συμφωνίες με το Creative Europe και μπορούν να χρηματοδοτηθούν έως το 60% του συνολικού τους προϋπολογισμού. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας ενημερώσω ότι το Media παρέχει στους επαγγελματίες σε διάφορα ευρωπαϊκά φεστιβάλ που έχουν market, όπως το Βερολίνο, το MIM TV, το MIPCOM, το Marché du Film, τον Φεστιβάλ Κανών, μια ομπρέλα υπηρεσιών και περισσότερες πληροφορίες σχετικά με αυτή τη δραστηριότητα μπορείτε να δείτε στο site που αναφέρω κάτω. Μπορείτε να έχετε από προσωπικές συναντήσεις μέχρι διάφορες δυνατότητες και διευκολύνσεις έως και κάποια μικρότερη τιμή για τις εγγραφές σας και για τη συμμετοχή σας σε αυτά τα market. Προχωράμε στο training. Ευρωπαϊκοί φορείς εδώ πάλι που βάλουν αίτηση, διετήσεις συμφωνίες. Εδώ στοχεύεται η ανάπτυξη της ικανότητας των επαγγελματιών του οπτικοακουστικού τομέα να αντιληφθούν και να ενσωματώσουν μια πιο ευρωπαϊκή και διεθνή διάσταση στο έργο τους. Τα προγράμματα κατάρτισης αφορούν τους τομείς της ανάπτυξης ακροατηρίου, εμπορία, διανομή και εκμετάλλευση, οικονομική και εμπορική διαχείριση, ανάπτυξη και παραγωγή οπτικοακουστικών έργων και τις ευκαιρίες που έχουν και τις προκλήσεις που έχει η ψηφιοποίηση. Για τα φεστιβάλ, θέλουν να υποστηρίζουν περισσότερα από 80 κινηματογραφικά φεστιβάλ κάθε χρόνο. Είναι διετής πάλι συμφωνίες, χρηματοδότηση έως 60% του συνολικού προϋπολογισμού. Υπάρχουν κάποια δεδομένα που πρέπει να ακολουθηθούν, όπως πρέπει ένα ποσοστό του προγράμματος να μην είναι εθνικές ταινίες και συγκεκριμένα το 70% του προγράμματος να είναι ευρωπαϊκές ταινίες, με το 50% να μην είναι εθνικές και να προέρχονται από 15 διαφορετικές χώρες μέλη του Media. Είναι μια αίτηση η οποία είναι λίγο δύσκολη. Μετράς αρκετά στη συγκεκριμένη αίτηση. Προχωράμε στο νέο πρόγραμμα, το Audience Development. Είναι σημαντική δράση αυτή. Η πιθανότατα τον όρο να τον έχετε ακούσει αρκετά τον τελευταίο καιρό. Είναι trendy. Ο στόχος του είναι η ανάπτυξη του ακροατηρίου. Έχει ληφθεί λοιπόν υπόψη εδώ ότι ένα μειονέκτημα, να το βάλω στα εισαγωγικά της Ευρώπης, είναι ότι ενώ υπάρχουν σημαντικές σε αριθμό οπτικοακουστικές παραγωγές, παράγονται σε μία περιοχή του κόσμου που είναι κατατιμημένη γλωσσικά και γεωγραφικά. Άρα θέλουν να χρηματοδοτήσουν διασυνοριακές συνεργασίες πρωτοβουλειών κινηματογραφικής παιδείας και υποστήριξη γεγονότων που θα προκαλέσουν ενδιαφέρον γενικότερα για τον ευρωπαϊκό κινηματογράφο. Τώρα, ποιοι μπορούν να υποστηριχθούν από το Creative Europe Media. Μπορούν να υποστηριχθούν επιχειρήσεις και οργανισμοί που δραστηριοποιούνται στους τομείς που βλέπετε στη διαφάνεια. Κατάρτισης, παραγωγής κινηματογραφικών ταινιών, τηλεοπτικών, ψηφιακό περιεχόμενο video game, διανομής και πωλήσεις, οργάνωση αγορών και πρωτοβουλίες κινηματογραφικής παιδείας. Σταθερά στοιχεία όλων των calls, όλων των προσκλήσεων, που τα βρίσκουμε με ελάχιστες παραλλαγές σχεδόν στο σύνολό τους, είναι τα χαρακτηριστικά που βλέπετε σε αυτή τη διαφάνεια.
Τα έργα δηλαδή που θα υποβάλλονται για πιθανή χρηματοδότηση από τους δυνητικούς δικαιούχους θα πρέπει να έχουν εντάξει μέσα στη φιλοσοφία τους ότι το media λειτουργεί συμπληρωματικά με την εθνική χρηματοδότηση, ότι πρέπει να έχουν τη λεγόμενη ευρωπαϊκή προστιθέμενη αξία. Σκέφτηκα τώρα τον κύριο από το TTV που είπε εμάς μας ενδιαφέρουν εθνικά κυρίως θέματα. Όχι, ευρωπαϊκά κυρίως θέματα. Να ενθαρρύνονται οι συνέργειες, να υπάρχει η ιδέα του κάποιου project που είναι εχμής, είναι καινοτόμο επίσης επιχειρηματικά και φαντάζομαι ότι τους ενδιαφέρει να υπάρχει και ένα ποσοστό ρίσκου και από αυτόν που κάνει το application, που θέλει να το επενδύσει σε κάποια νέα στρατηγική ή οτιδήποτε. Δηλαδή θα αξιολογηθεί ίσως με μεγαλύτερο βαθμό. Έχω προχωρήσει στο επόμενο slide, το οποίο είναι, θα σας κάνω μια πολύ σύντομη αναφορά του πώς κύλησε ο πρώτος χρόνος. Και έχω επιλέξει να σας ενημερώσω για το development, για τα single και για τα slate και για τα festival. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι είχαμε, που ουσιαστικά θέλω να τονίσω και με αυτόν τον τρόπο, ότι είναι μεν το μεγαλύτερο ευρωπαϊκό πρόγραμμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή υποστήριξης του οπτικοακουστικού, αλλά είναι και ένα ιδιαίτερος ανταγωνιστικό πρόγραμμα. Οπότε είχαμε για το support του single 902 υποβολές από 31 χώρες. 90 project φύγανε έτσι κι αλλιώς, δεν αξιολογηθήκαν γιατί ήταν μη επιλέξιμα. 186 projects χρηματοδοτήθηκαν, προερχόμενα από 30 χώρες, από τα οποία 37 ήταν animation, 83 ήταν fiction και 66 ήταν ντοκιμαντέρ. Κατά την προσωπική μου γνώμη, το ντοκιμαντέρ εκπροσωπείται αρκετά καλά στο single. Τα γενικά σχόλια που έγιναν ήταν ότι ο προϋπολογισμός της πρόσκλησης χρειάστηκε να αυξηθεί και αυτό είναι καλό. Οι μικρές χώρες απέσπασαν το 72% της χρηματοδότησης και οι μεγάλες το 28%. Οι μεγάλες δεν είναι ευχαριστημένες με αυτό, αλλά δεν πειράζει. 129 project είχαν αυτόματη μοριοδότηση επειδή είχαν καταφέρει να είναι συμπαραγωγές. 53 από αυτά στόχευσαν σε νεανικό κοινό και αυτό είναι θετικό. Και πολύ λίγα από αυτά τα project που χρηματοδοτήθηκαν είχαν ανάπτυξη σε ψηφιακή πλατφόρμα. Για το Slate τα αποτελέσματα είναι λίγο πολύ τα ίδια. 167 υποβολές από 20 χώρες, 11 ήταν μη επιλέξιμα, 77 χρηματοδοτήθηκαν τελικώς, από τα οποία 8% ήταν animation, 32% ήταν fiction, 23% ήταν documentary και τα 37% ήταν mixed slates. Εδώ την αντιστοιχεία των μικρών μεγάλων χωρών τη βρίσκουμε στο 69% για τις μικρές χώρες και 31% για τις μεγάλες. Συνολικά θα υποστηριχθούν 300 project. Και έχω επιλέξει να σας δείξω και τι έγινε με τα φεστιβάλ. Είχαμε 316 υποβολές από 33 χώρες. Η Ιταλία το τερμάτισε, της έγινε μέχρι και σύσταση να μην κάνει τόσες πολλές. Πραγματικά, κάθε μικρό χωριό της Ιταλίας ήθελε να κάνει ένα πολύ μεγάλο κινηματογραφικό φεστιβάλ. Τελικώς, 88 από αυτά θα υποστηριχθούν από 25 χώρες, από τα οποία 42 είναι διεθνή, με όλα τα είδη ταινιών και τα μήκη, 19 απευθύνονται σε ελληνικό κοινό, 16 είναι μόνο μικρού μήκους, 11 είναι φεστιβάλ ντοκιμαντέρ και 19 είναι καινούρια. Στην Ελλάδα χρηματοδοτείται από το Media το Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Θεσσαλονίκης, το Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Ολυμπίας και φέτος έχουμε και μια συμμετοχή σε αυτά τα 19 καινούρια φεστιβάλ με το Άνιμα Σύρος. Σε αυτή τη διαφάνεια θα δείτε, σε περίπτωση που είστε παραγωγή ή και διανομής και γενικά σας ενδιαφέρει να κάνετε κάποιο application, ποιες είναι οι χώρες που πλέον επίσης συμμετέχουν στο Creative Europe, οι οποίες δεν είναι και ευρωπαϊκές. Μπήκανε και στο Culture και στο Media η Αλβανία, η Βοσνία Ερζεγοβίνη, η Ισλανδία, Μοντενέγκρο και Νορβηγία. Μόνο στο Culture προς το παρόν, αλλά μάλλον θα μπουν και το 2015 και στο Media, είναι η Φύρομ και η Σερβία. Και επίσης, non-EU, οι οποίες είναι στη διαδικασία να κάνουν τη σύμβαση με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, να στήσουν γραφεία και να αρχίσουν να τρέχουν το πρόγραμμα, είναι η Γεωργία, η Μολδαβία, η Τουρκία και η Ουκρανία. Για το τέλος, ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να επισημάνω τα παρακάτω σημαντικά στοιχεία, τα οποία θα με ακούτε να τα λέω για πάρα πολύ καιρό. Όποιος ενδιαφέρεται να κάνει application, πρέπει να βγάλει το λεγόμενο PIC number. Πληροφορίες για την εγγραφή θα βρείτε σε αυτό εδώ τη διεύθυνση την ηλεκτρονική. Είναι μια πολύ στριφνή διαδικασία για ανθρώπους που έχουν πολύ καλή εξοικείωση με τέτοιου είδους πράγματα. Τους παίρνει συνήθως 2 με 3 μέρες. Δηλαδή δεν πρέπει να είναι περήφανοι οι IT στην Κομισιόν για αυτό που έχουν κάνει.
Για ανθρώπους που δεν έχουν πολύ καλή εξοικείωση, μπορεί να πάρει 1 εβδομάδα με 10 μέρες. Οπότε να το έχετε υπόψη σας, γιατί χωρίς αυτό το peak number, αυτή την ταυτότητα τέλος πάντων που λαμβάνετε, δεν μπορείτε καθόλου να κάνετε application σε κανένα πρόγραμμα. Όχι μόνο για το Creative Europe και σε άλλα. Και για το Erasmus και για άλλα προγράμματα. Είναι η ταυτότητά σας ουσιαστικά απέναντι στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ας πούμε, στην Κομισιόν. Τα πάντα γίνονται ηλεκτρονικά. Είναι ελάχιστες οι πιθανότητες να σας ζητήσουν κάτι πια σε hard copy ή να χρειαστεί να φύγει κάτι με ταχυδρομείο. Πρέπει να έχει συμβεί κάτι πολύ έκτακτο. Και τέλος, deadlines 3 φορές. Η παράκλησή τους είναι να προσπαθούν όσοι ενδιαφερόμενοι να μην αφήνουν την αίτησή τους τις τελευταίες μέρες του deadline για κάθε πρόγραμμα, γιατί πολλές φορές το σύστημα κρασάρει και είναι κρίμα δηλαδή μια τέτοια δουλειά να πάει χαμένη για ένα τέτοιο λόγο. Έχουν δει τα ποσοστά κιόλας και ξέρουν, ας πούμε, ότι το 78% των αιτήσεων γίνεται σε διάφορα προγράμματα τις τελευταίες 2 ημέρες, οπότε έχουν λόγο που το ζητάνε. Για φέτος μας είπε η Γερμανίδα υπεύθυνη των διοικητικών διαδικασιών ότι ακριβώς επειδή ήταν η πρώτη χρονιά που όλο το πρόγραμμα εφαρμόστηκε ηλεκτρονικά, αποφάσισε να δείξει μια επίοικια και δέχτηκε αιτήσεις οι οποίες φτάσανε 12 και 1 λεπτό, αλλά μας διευκρίνησε ότι δεν πρόκειται ποτέ να το ξανακάνει αυτό το πράγμα, ήταν για μία φορά. Οπότε να ξέρετε ότι αν η αίτησή σας φτάσει 12 και 17 δευτερόλεπτα, θα θεωρηθείτε εκπρόθεσμοι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Άννα. Πώς είμαστε από χρόνο, επειδή έχουμε ένα θέμα... Όχι, προχωράμε, αλλά επειδή... Συγγνώμη. Δεν το λέω γι' αυτό. Πόσο χρόνο έχουμε συνολικά, θα ήθελα να ξέρω. Ακόμα, από τώρα. Ωραία. Θαυμάσια. Ναι, είμαι η Ελένη Χανδρινού και θα σας μιλήσω για το media development και για το TV broadcasting, αν έχω χρόνο και αν βρω την παρουσίασή μου. Μανώλη, βοήθεια. Δεν ξέρω που είναι. Άμα ήξερα, δεν θα χρειαζόμουν βοήθεια. Μήπως την είχαμε ανοιχτή. Την έχω σίγουρα εδώ μέσα, πάντως. Την έχω σίγουρα εκεί, όχι, την είχαμε βγάλει κιόλας. Εντάξει, ναι, οκ. Ευχαριστώ. Βάλτε το και μεγάλο. Ναι, μετά λοιπόν από αυτές τις πολύ γενικές και χρήσιμες πληροφορίες για το πρόγραμμα, θα γίνω λίγο πιο τεχνική στην περιγραφή και θα σας πω όλες τις κάποιες προϋποθέσεις από αυτές που χρειάζονται για το development, για το single project κυρίως, δηλαδή για την κατάθεση ενός μόνο έργου. Θα σας πω τις προϋποθέσεις συμμετοχής και θα εξηγήσω και τα κριτήρια επιλογής λίγο πιο αναλυτικά. Για το development και για το TV broadcasting στη συνέχεια, αν προλάβουμε. Το development, λοιπόν, απευθύνεται, όπως μας είπε και η Άννα, σε ανεξάρτητες εταιρείες παραγωγής, ευρωπαϊκές, οι οποίες πρέπει να υπάρχουν τα τελευταία, εδώ και 1 χρόνο τουλάχιστον, και όπου πρέπει να υπάρχει και να επιδείξουν και ένα έργο, να έχουν διανύμει ένα έργο μετά το Δεκέμβριο του 2012. Μη σας παραξενεύει αυτή η διαφορά με τον 1 χρόνο και με τα 2. Μπορεί το έργο που έχει διανεμηθεί να είναι στο credit του παραγωγού που έχει την εταιρεία ή κάποιου που συμμετέχει στο project, να το χρησιμοποιήσει ως κριτήριο επιλογής. Αν δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει λόγος να κάνει κανείς αίτηση. Έτσι, δεν την κοιτάζουν καν. Είναι fiction, λοιπόν, μυθοπλασία, δημιουργικό ντοκιμαντέρ και animation με προϋποθέσεις στην ελάχιστη διάρκεια. Είναι τουλάχιστον 60 λεπτά για τα έργα που είναι για τον κινηματογράφο, για το ντοκιμαντέρ και αν θυμάμαι καλά είναι 50 για την τηλεόραση, αλλά αυτά τα εξηγούν αναλυτικά τα guidelines, τα οποία παρεπιπτόντως η πρόσκληση για το development θα δημοσιευτεί την επόμενη εβδομάδα, πιστεύω Δευτέρα ή Τρίτη, κάπως έτσι. Η επόμενη καταληκτική ημερομηνία είναι μέσα Ιανουαρίου, νομίζω 15 αν δεν κάνω λάθος, αλλά και αν δεν είναι 15 είναι κάπου εκεί. Για τα single, εδώ εντάξει είναι πληροφορίες για όλες τις δυνατές επιλογές. Για το δημιουργικό ντοκιμαντέρ και για το single είναι 25.000, τα οποία είναι ένα ποσό κατά αποκοπήν. Αυτό είναι καινούριο, δεν ίσχυε πέρυσι. Δεν χρειάζεται, δηλαδή δεν συνδέεται η
η επιχορήγηση, η επιδότηση με τον προϋπολογισμό. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει ο προϋπολογισμός να είναι ο διπλός. Προσοχή, προσοχή. Είχαν πάρα πολλές περιπτώσεις που ο κόσμος νόμιζε ότι επειδή ζητάει 25.000 μπορεί να παρουσιάσει ένα budget που να είναι μόλις 30.000. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει το budget να είναι 50.000 παρόλα αυτά. Και τι να τα κάνει όλα αυτά τα λεφτά που θα πάρει? Μπορεί να τα χρησιμοποιήσει για να αγοράσει τα δικαιώματα, είναι το πρώτο και το βασικό του development, για να κάνει διάφορες για δραστηριότητες διερεύνησης, για να ετοιμάσει τον προϋπολογισμό και το χρηματοδοτικό του πλάνο, για να ψάξει να βρει συνεργάτες για τις συνέργειες που έλεγε για ένα προηγουμένως, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές σε όλο το πρόγραμμα. Είναι κάτι που το ζητάνε σε οποιοδήποτε από τα διάφορα schemes που έχουν. Για να ετοιμάσει λοιπόν το πρόγραμμα της παραγωγής, όλη την προετοιμασία, το marketing και οι πωλήσεις, και για να ετοιμάσει και ένα trailer. Αυτά λοιπόν, για αυτή τη δουλειά μπορούν να χρησιμοποιηθούν οι 25.000 αυτές. Πρέπει οπωσδήποτε λοιπόν να έχει να έχει τα δικαιώματα του έργου η εταιρεία που θα κάνει την αίτηση και πρέπει να έχει διανύμει κάτι, όπως σας έλεγα, τα τελευταία 2 χρόνια. Και δεν πρέπει με τίποτα να προγραμματίζει να ξεκινήσει τα γυρίσματα για τους επόμενους 8 μήνες από την ημερομηνία που θα καταθέσει την αίτηση. Και αυτό είναι καινούριο, σημαντικό και αρκετά περιοριστικό. Λένε διάφοροι, τέλος πάντων. Απαγορεύεται. Γιατί απαγορεύεται? Γιατί η λογική τους είναι ότι, ότι είναι για development και επίσης έχει παρουσιαστεί πολλές φορές. Ναι. Είχε παρουσιαστεί το φαινόμενο, το είχαν καταλάβει και ειδικά με τους χρόνους που παίρνει το media μέχρι να μελετήσει τις αιτήσεις και να αποφασίσει πάρα πολλές φορές. Από την ώρα γινόταν η υπογραφή του συμβολέου, υπογραφόταν το συμβόλαιο και την επόμενη μέρα και την είχε αρχίσει ήδη να γυρίζεται, το οποίο δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό το πνεύμα του προγράμματος. Είναι να χρησιμοποιηθούν για development. Τώρα, στο ντοκιμαντέρ ειδικά υπάρχει μια κάποια ανοχή, γιατί ως γνωστόν το development και το γύρισμα στο ντοκιμαντέρ είναι μια ζώνη έτσι αρκετά γκρίζα. Απλώς δεν πρέπει το κυρίως γύρισμα να προγραμματίζεται για τους 8 μήνες μετά από την ημερομηνία που θα γίνει η αίτηση. Αυτός είναι ο κανόνας και πρέπει να τηρηθεί. Πώς θα διαλέγει, λοιπόν, πώς επιλέγονται τα project? Είναι εξωτερικοί εμπειρογνώμονες, θα λέγαμε στα ελληνικά experts, ναι, οι οποίοι δίνουν βαθμούς και αξιολογητές. Μπράβο, καλύτερο ακόμα. Αξιολογητές, οι οποίοι, λοιπόν... Οι αξιολογητές είναι ένα θέμα δύσκολο. Λοιπόν, ναι, ήμασταν στους αξιολογητές, οι οποίοι δίνουν βαθμούς και ξεκινάνε να μοιράζουν τα χρήματα μέχρι να τελειώσουν από τον καλύτερο βαθμό και προς τα κάτω. Ακόμα, τίποτα, Τάσο? Προχωράω εγώ, ναι. Εδώ τώρα λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον slide με πάρα πολλές πληροφορίες επάνω. Το οποίο μιλάει για τους βαθμούς, για τη βαθμολόγηση. Είναι πάνω στην ώρα. Δεν πειράζει, έχει κι άλλα μετά. Έχει πολλές πληροφορίες, έχει πάρα πολλά slides. Λοιπόν, το πρώτο είναι η ποιότητα του project και η προοπτική του για διεθνή διανομή. Ξανά, το περιεχόμενο και οι δραστηριότητες, όπως περιγράφονται στη στρατηγική της ανάπτυξης. Ο τρόπος διανομής των αποτελεσμάτων είναι η γενική αρχή, δηλαδή είναι η διανομή και η στρατηγική marketing, όπως αναπτύσσεται στην αίτηση. Η ομάδα, η οποία ετοιμάζει το project και καταθέτει, η οποία πρέπει να είναι έμπειρη και να είναι και κατάλληλη για το συγκεκριμένο project. Και επίσης η στρατηγική χρηματοδότησης και οι δυνατότητες να γίνει... Πώς θα το λέγεις, το feasibility potential στα ελληνικά. Οι δυνατότητες, τέλος πάντων, να πραγματοποίησης. Ναι. Αυτά είναι τα κριτήρια, τα βασικά. Και υπάρχουν και αυτοί οι αυτόματοι πόντοι, οι οποίοι ευθύνονται. Χάρηκα πάρα πολύ που είδα αυτές τις στατιστικές που έδειξες με τις μικρές χώρες να έχουν τόσο πολύ... Ανέβει, ναι, μεγάλα ποσοστά, γιατί πρέπει να σας πω ότι μέχρι πριν από λίγα χρόνια ήταν κυρίως η Γαλλία, οι μεγάλες χώρες σίγουρα, και η Γαλλία πρώτη και καλύτερη. Απλώς με αυτό το σύστημα των αυτόματων βαθμών
άλλαξε δραματικά το τοπίο από ό,τι είδαμε. Που σημαίνει λοιπόν ότι μια χώρα η οποία έρχεται από μια low audiovisual capacity, χαμηλής οπτικοακουστικής ικανότητας, που αυτό σημαίνει όλες οι χώρες εκτός από την Αγγλία, τη Γαλλία, τη Γερμανία, την Ισπανία και την Ιταλία, όλες οι υπόλοιπες έχουν 10 πόντους με το καλημέρα. Ναι, ναι. Είναι καινούριο αυτό, είναι φετινό. Ναι, επίσης, οι ταινίες, τα σχέδια τα οποία προορίζονται για νεανικό κοινό έχουν επίσης 10 πόντους κατευθείαν, και οι συμπαραγωγές οι οποίες έχουν να κάνουν ανάμεσα σε χώρες οι οποίες δεν έχουν την ίδια γλώσσα. 5. 5, ναι. Εντάξει, αυτό είναι για να έχει σημασία γιατί είναι με διαφορετική γλώσσα, γιατί Βέλγιο, Γαλλία, για παράδειγμα, είναι μια συμπαραγωγή έτσι, η οποία γίνεται πριν ξεκινήσει. Η Ελλάδα, Κύπρος, αντίστοιχα, ναι, σαφώς, αλλά ναι, με διαφορετικά μεγέθη. Τι κάνουμε εδώ, τίποτα απολύτως. Συνεχίζουμε. Ένας μεγάλος πίνακας που δεν έχει κανένα ενδιαφέρον γιατί είναι για το Slate Funding. Εδώ είναι ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον slide που θα ήταν οι ερωτήσεις. Γεια σας, παιδιά. Θα ήταν οι ερωτήσεις που πρέπει να απαντήσετε όταν θα πείτε. Να το. Ωραία. Λοιπόν, αυτές εδώ είναι οι ερωτήσεις, δεν θα τις διαβάσω. Άμα θέλετε μπορώ να σας τις στείλω, αλλά επειδή όπως σας εξηγούσε η Άννα, για να καταφέρετε να δείτε την αίτηση την οποία πρέπει να συμπληρώσετε, πρέπει να γραφτείτε να φτιάξετε να πάρετε αυτό το νούμερο PIC, το οποίο είναι μια διαδικασία η οποία μπορεί να πάρει, ας πούμε, κάποιο χρόνο. Για να γίνει αυτό, όταν γίνει αυτό, μετά μπορείτε να δείτε τι ερωτήσεις πρέπει να απαντήσετε. Και αυτές είναι οι ερωτήσεις που πρέπει να απαντήσετε. Λοιπόν, είναι η στρατηγική του development, οι ανάγκες και η στρατηγική για το development, ποιες δραστηριότητες θα ακολουθηθούν, η δημιουργική ομάδα που λέγαμε προηγουμένως, η στρατηγική χρηματοδότησης και για το development και για την παραγωγή, η στρατηγική διανομής και η εθνική και η διεθνής, και μετά πάρα πολλές ερωτήσεις σε σχέση με τη διανομή, είναι πάρα πολύ σημαντική, το καταλάβαμε από το πρωί. Ποιες χώρες είναι σημαντικές και η στρατηγική, μια πολύ πολύ αναλυτική στρατηγική marketing και με ημερολόγιο και με όλα αυτά. Λοιπόν, λίγα λόγια για το πώς μοιράζονται αυτοί οι 50 πόντοι, λοιπόν, που είναι και οι πιο σημαντικοί. Είναι το θέμα το οποίο πρέπει να έχει κάποιο ενδιαφέρον, το που εστιάζει το συγκεκριμένο σχέδιο, ο τρόπος που έχει γραφτεί, οι επιλογές, οι αφηγηματικές επιλογές, η ανάπτυξη των χαρακτήρων, η καλλιτεχνική αξία και η προσέγγιση, η δυνατότητα, η δημιουργική δυνατότητα, potential, ναι, τέλος πάντων, και η οπτική, βοηθήστε λίγο, visual approach, προσέγγιση. Ναι, καλά, ναι. Ευχαριστώ. Και μέσα εδώ είναι η προοπτική ευρωπαϊκής και διεθνούς διανομής, το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλο βάρος μέσα σε αυτούς τους 50 βαθμούς. Έτσι, είναι η διανομή την ώρα του development, το οποίο είναι κάτι αρκετά που δεν το έχουμε πάρα πολύ συνηθίσει εδώ, νομίζω. Οπότε είναι κάτι σημαντικό να το σκεφτεί κανείς. Η εμπειρία της ομάδας, λοιπόν, και γιατί αυτή η ομάδα είναι η κατάλληλη για αυτό το project. Η ποιότητα της στρατηγικής, το πόσο καλή είναι η στρατηγική του development, το οποίο πρέπει να είναι ειδικά φτιαγμένο για αυτό το project και να έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες και να είναι και ρεαλιστικό. Η δυνατότητα πραγματοποίησης και η οικονομική, έτσι, στρατηγική, χρηματοδοτική στρατηγική για το project, ο ρεαλισμός, οι συνεργάτες, η δυνατότητα συγχρηματοδότησης, οι χώρες, οι περιοχές στις οποίες μπορεί να απευθυνθεί κανείς με αυτό το project. Και ξανά ερχόμαστε στο distribution και άλλοι βαθμοί εδώ στο distribution. Είναι 20 βαθμοί επισήμως, αλλά έχει και άλλους, επειδή ήταν στους προηγούμενους 50 που σας έλεγα. Είναι λοιπόν το πόσο κατάλληλη είναι αυτή η στρατηγική της διανομής, το πόσο σωστά έχει κανείς δει ποιο είναι το target audience, πόσο καλό είναι το πλάνο της διανομής, πόσο καλά δείχνει κανείς ότι ξέρει τις αγορές, πώς έχει επιλέξει τις χώρες στις οποίες θα το διανύμει και τη στρατηγική της επιλογής. Όλα αυτά τα πράγματα είναι που τα απαντάει κανείς μέσα στην αίτηση και βάσει των οποίων αξιολογείται.
Και επιλέγετε ξανά τα ίδια territories και στρατηγικές επιλογές και ποιο είναι το ειδικό έτσι, selling point που έχει η ταινία του καθενός και ποια εργαλεία marketing θα χρησιμοποιήσει. Και τέλος, αυτό ήταν με το development. Πάω πάρα πολύ γρήγορα γιατί είμαστε αρκετά πιεσμένοι. Ναι, χαλαρώνω, εντάξει. Λοιπόν, αυτά ήταν τα βασικά για το development. Θέλω να τονίσω ότι είναι αρκετή δουλειά αυτή η αίτηση, αλλά είναι σημαντική δουλειά και οι άνθρωποι διαβάζουν αυτά που γράφετε και σας αξιολογούν με βάση αυτά. Οπότε αξίζει τον κόπο τη δουλειά που θα κάνει κανείς και το χρόνο που θα αφιερώσει. Αξίζει τον κόπο 25.000 τέλος πάντων ευρώ, αξίζει τον κόπο. Και τώρα λοιπόν ερχόμαστε στο επόμενο scheme που είναι το TV programming. Παλιότερα λεγόταν TV broadcasting. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον έτσι, χρηματοδοτικό πρόγραμμα, γιατί δίνει το 20% του προϋπολογισμού της παραγωγής. Και καλύπτει το κόστος 6 μήνες πριν και 2 χρόνια μετά την επιλογή. Είναι και πάρα πολύ δύσκολο όμως το να επιλεχθεί κανείς, γιατί πρέπει να έχει τουλάχιστον 3 τηλεοπτικούς σταθμούς που να έχουν ήδη δεσμευτεί. Ναι, να έχουν ήδη δεσμευτεί. Να έχουν δώσει δηλαδή τουλάχιστον αυτό. Κατά προτίμηση και ένα συμβόλαιο. Το letter of commitment είναι ένα γράμμα που λέει ότι εγώ που δεσμεύομαι, ναι, ότι θα συμμετάσχω στο project αυτό, θα δώσω τόσα χρήματα, θα αγοράσω τα δικαιώματα για τόσο καιρό και όταν θα το δω τελειωμένο, καλύτερα να μην το πεις αυτό, όταν θα το δω τελειωμένο, θα το αγοράσω και θα το παίξω. Είναι μια προαγορά, ουσιαστικά είναι μια δήλωση ενδιαφέροντος, συμμετοχής και χρηματοδότησης του project. Ναι, στο commitment. Καλά, επειδή αυτή είναι μια πολύ γκρίζα ζώνη, έκανα αυτή τη δουλειά για πολύ καιρό και ήταν, ναι. Σημασία έχει να γράφει το ποσό και τη διάρκεια. Και από εκεί και μετά τώρα, άμα λέει, δεν ξέρω, θα το σκεφτώ, αλλά καλύτερα να μην το λέει. Ναι. Πρέπει το άλλο το που είναι πάρα πολύ δύσκολο εδώ είναι ότι το 50% του προϋπολογισμού της παραγωγής πρέπει να είναι ήδη εξασφαλισμένο. Και πρέπει να είναι εξασφαλισμένο με συμβόλαια και με γράμματα, όχι εξασφαλισμένο στα λόγια. Και εδώ επίσης έχει αυτόματους βαθμούς για τις χώρες χαμηλής οπτικοακουστικής ικανότητας. Και εδώ είναι όλα τα κριτήρια που λέγαμε εδώ. Πάλι θα δείτε ότι υπάρχει μια επανάληψη και υπάρχει μια έμφαση στην δυνατότητα ή στην προοπτική της διεθνούς διανομής. Και εδώ ξανά επαναλαμβάνεται 2 φορές, όπως θα δείτε, δηλαδή παίρνει βαθμούς από το πρώτο και παίρνει βαθμούς και από το δεύτερο. Ξανά είναι η ποιότητα του σχεδίου και η ευρωπαϊκή του διάσταση στην χρηματοδότηση και επίσης ξανά έχουμε τους 10 βαθμούς για τη δημιουργική ομάδα. Εδώ θα έπρεπε να υπάρχει ένας πίνακας που δεν κατάφερα να βάλω. Αλλά εδώ αυτοί οι 30 βαθμοί δίνονται με βάση... Υπάρχει μια κλίμακα η οποία έχει να κάνει ανάλογα με το από ποια χώρα προέρχεται το project και αν έχει 3 ή 4 κανάλια. Υπάρχει μια ζώνη στην οποία μπαίνουν αυτοί οι βαθμοί, δηλαδή μπορεί να είναι από 10 έως 30 ή από 20 έως 30 κτλ. Θα τα δείτε όλα στα guidelines, αυτά δημοσιεύτηκαν εχθές. Σωστά. Εχθές το απόγευμα. Αυτά λοιπόν που κοιτάζουν εδώ για να το αξιολογήσουν αυτό το κριτήριο είναι η συμμετοχή των τηλεοράσεων, που σημαίνει ότι όσο πιο πολλά λεφτά βάζει ένα κανάλι, τόσο πιο πολλούς βαθμούς θα πάρει κανείς εδώ. Το πόσο δυνατή είναι η συνεργασία, αν πρόκειται για μια συμπαραγωγή, αν πρόκειται απλώς για ένα γράμμα, ναι, εντάξει, πάρε 500 ευρώ από τη Λιθουανία, ας πούμε, το πολύ κλασικό, 500 ευρώ και θα πάρω το project μετά από 2 χρόνια. Το πόσο, ας πούμε, αυτές οι τηλεοράσεις συνδέονται με την συγκεκριμένη ταινία. Αν κάνει νόημα δηλαδή, αν το αγοράζουν πραγματικά, αν είναι αυτό το commitment, είναι αληθινό ή αν είναι απλώς πλασματικό. Και το πόσο διαφορετικά γεωγραφικά και γλωσσικές περιοχές καλύπτονται. Και ξανά εδώ είναι πόσο καλά αυτοί οι 30 βαθμοί χωρίζονται 10 έτσι. Είναι η πρώτη φορά που τα δημοσιεύουν αυτά. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Είναι λοιπόν η ποιότητα της χρηματοδότησης του σχεδίου. Ξανά το πόσο σοβαρή είναι η δέσμευση των διαφόρων οι οποίοι θα συμμετάσχουν.
το ποσοστό της μη εθνικής χρηματοδότησης, το πόσο πρωτότυπο είναι και η ποιότητα, το πόσο πρωτότυπη είναι η ιδέα και η ποιότητα του σχεδίου, της γραφής, του treatment και το trailer. Εδώ πρέπει να έχεις και trailer. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάλι... Ναι, ξανά τα ίδια, δεν έχει κανένα νόημα. Οι 30 βαθμοί για την χρηματοδότηση και η ομάδα ξανά, οι 10 βαθμοί για το πόσο καλή είναι η ομάδα η οποία συμμετέχει στο συγκεκριμένο σχέδιο και το track record που έχει ο παραγωγός και το track record που έχει αυτός που θα κάνει τις πωλήσεις και του σκηνοθέτη φυσικά. Και τέλος, πάλι 30 βαθμοί για το distribution και για το marketing. Πρέπει να έχει, αν υπάρχει ένας διανομέας, τέλος πάντων, υπάρχουν 15 βαθμοί που μπορεί να πάρει κανείς. Και η ποιότητα της στρατηγικής του marketing και της διανομής. Και αυτά τα πράγματα θα τα κουβεντιάσουμε ακόμα περισσότερο και με μεγαλύτερη λεπτομέρεια σε λίγο με τους καλεσμένους μας, με τον Thierry Detail που είναι διανομέας διεθνώς και στη συνέχεια και με τον Γιάν. Αλλά πριν προχωρήσουμε σε αυτό, θα δώσω το λόγο... Δεν έχω άλλο. Όχι, δεν έχω άλλο. Θα δώσω το λόγο στην κυρία Γαβαλά, γιατί η λογική είναι ότι, όπως θα είδατε και εδώ, αλλά και στο development, η συνεργασία, η συμπαραγωγή, η συνέργεια είναι κάτι το οποίο είναι προαπαιτούμενο, θα έλεγε κανείς, και ακόμα και αν δεν είναι κριτήριο επιλογής, είναι αυξάνει σίγουρα τις πιθανότητες να επιλεγεί κανείς, οπότε θα μας πείτε για την ΕΡΙΤ και για το τμήμα συμπαραγωγών. Καταρχήν θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια προσωπικά, γιατί είναι κάποια χρόνια που δεν συμμετείχα, δεν ήμουνα στην ΕΡΤ. Επανήλθα σχετικά πρόσφατα, το Σεπτέμβριο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και πολύ συγκινημένη που βρίσκομαι ανάμεσά σας σήμερα, γιατί βλέπω πολλά οικεία πρόσωπα, αγαπητά, συναδέλφους και παλιούς συναδέλφους, αγαπητούς επίσης, ανθρώπους με τους οποίους συνεργαστήκαμε πάρα πολύ ωραία, με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, με συμμετοχές σε φεστιβάλ, με βραβεία. Πραγματικά είμαι ενθουσιασμένη που βρίσκομαι μαζί σας πάλι. Και τώρα σε έρθουμε στο προκείμενο. Η ΕΡΙΤ απέκτησε πριν από 1,5 εβδομάδα, όπως ξέρετε, τη διοίκηση, ορίστηκε επισήμως. Ο πρόεδρος είναι ο Πέτρος Μάης, ο οποίος είναι ένας παλιός συνάδελφος που ήταν γενικός διευθυντής διοικητικών οικονομικών υπηρεσιών, μια πολύ μακρά θητεία. Γνωριζόμαστε πολύ παλιά και προσωπικά και νομίζω ότι γνωρίζετε και πολλοί από εσάς τον γνωρίζετε προσωπικά και έχετε συνεργαστεί μαζί του. Θέλω να σας μεταφέρω και ένα πολύ θερμό χαιρετισμό του και να σας πω ότι η θέση της νέας διοίκησης, από όσο είμαι σε θέση να ξέρω, είναι υπέρ των διεθνών συμπαραγωγών. Σαφώς ότι θα στηρίξουν τις παραγωγές που έχουν τη δυνατότητα να βγάλουν τη χώρα μας και τα θέματα της χώρας μας προς τα έξω. Όπως έλεγε ο κύριος Χριστογιάννης, το ζητούμενο είναι μια θετική εικόνα, αλλά αυτό δεν πάει να πει τίποτα. Το ντοκιματέρ είναι ζωή. Δηλαδή, η ζωή έχει την καλή και την κακή της όψη και νομίζω ότι το ντοκιματέρ αυτό απεικονίζει. Άρα, λοιπόν, δεν έχουμε κάποιο κριτήριο με λογοκρισίας, για όνομα του Θεού. Έτσι. Θέλουμε καλές δουλειές, καλές προτάσεις, καλές ιδέες. Όπως ξέρετε, μέχρι στιγμής η ΕΡΙΤ, μέσα σε αυτό το σύντομο βίο της, έχει 2 συμπαραγωγές, το Ξενία, κινηματογραφική ταινία, και το Παίζοντας με τη φωτιά της Ανέτας Παπαθανασίου. Νομίζω και 2 πάρα πολύ αξιόλογες δουλειές, άρα έχουμε κάνει μια καλή εκκίνηση. Δεχόμαστε προτάσεις σε αυτή τη φάση. Μπορείτε να τις στείλετε διαδικτυακά, μπορείτε να επικοινωνήσετε και μαζί μου και να γίνει μια αξιολόγηση. Ελπίζω ότι θα γίνει σύντομα, γιατί τώρα σας λέω μόλις ανέλαβε η νέα διοίκηση, οπότε χρειάζεται και ένας χρόνος βέβαια για την αξιολόγηση και την περαιτέρω επεξεργασία των προτάσεων αυτών. Όπως ξέρετε, η στήριξη από πλευράς της ΕΡΙΤ μπορεί να έχει 2 μορφές. Είτε να είναι μια επιστολή ενδιαφέροντος, το Letter of Intent, το γνωστό, το οποίο δεν έχει δέσμευση οικονομική. Μπορεί όμως να ανοίξει τις πόρτες, τουλάχιστον στη φάση του development, σε κάποιους παραγωγούς, για να μπορέσουν να βρούνε είτε συμπαραγωγούς είτε εταιρείες παραγωγής στο εξωτερικό, είτε χορηγούς είτε άλλους broadcasters στην Ευρώπη.
Είναι μια σημαντική βοήθεια, δηλαδή, η οποία δίνεται. Και το οποίο γράμμα αυτό περιλαμβάνει, λέει, ας πούμε, με λίγα λόγια μπορώ να σας πω, ότι ενδιαφερόμαστε πάρα πολύ για την πρόταση την οποία καταθέσατε. Σε αυτή τη φάση δεν είμαστε σε θέση να δεσμευτούμε οικονομικά. Όμως θα θέλαμε να μας τηρήσετε ενήμερους για την πρόοδο και την εξέλιξη της πρότασής σας και να συζητήσουμε ξανά την πρότασή σας αυτή, προκειμένου να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Τώρα, η επιστολή δέσμευσης είναι το Letter of Commitment. Είναι μια επιστολή η οποία είναι εντελώς συγκεκριμένη και η οποία γράφει ότι μας ενδιαφέρει η ιδέα αυτή, θέλουμε να είμαστε συμπαραγωγοί με το συγκεκριμένο ποσό, αναγράφεται το ποσό, αναγράφεται το πόσες μεταδόσεις για πόσα χρόνια, αλλά υπάρχει και ένας άλλος όρος, επειδή υπήρχε μια πικρά εμπειρία από το παρελθόν, ότι εάν αυτό το γράμμα έχει μία λήξη, έχει μία ημερομηνία λήξης. Δηλαδή, αυτό το γράμμα δεν μπορεί να πάει πέρα από ένα συγκεκριμένο χρονικό όριο. Μπορεί να είναι 6, μπορεί να είναι 9 μήνες, μπορεί να είναι ένας χρόνος. Αυτό καθορίζεται σε συνεργασία με τον παραγωγό. Διότι επειδή αυτό το ποσό δεσμεύεται μέσα στον προϋπολογισμό της ΝΕΡΙΤ, δεν μπορεί να μεταφέρεται από χρήση σε χρήση και να μην χρησιμοποιείται. Είναι κρίμα δηλαδή για τους άλλους παραγωγούς, οι οποίοι έχουν έτοιμη μια πρόταση και γίνεται υλοποιήσιμη γρήγορα. Καταλαβαίνουμε ότι αυτό μπορεί να μην είναι το ιδανικό, όμως είναι ρεαλιστικό. Εάν υπάρχει κάποιο θέμα στην παραγωγή που δικαιολογεί την παράταση της επιστολής δέσμευσης, αυτό γίνεται. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση να πούμε ότι υπάρχουν κάποιοι λόγοι αντικειμενικής δυσκολίας ή ενωτέρας βίας σε μια χώρα που είναι λίγο, ας πούμε, περίεργη, όπως είναι στο Αφγανιστάν, λέω τώρα, απευθυνόμενη στην κυρία Βαθανασίου. Δηλαδή, υπάρχουν κάποιοι όροι, τους οποίους δεν μπορείς, ή ο πρωταγωνιστής σου κάτι συνέβη και δεν μπορείς να τον παρακολουθήσεις μέχρι τέλους. Εννοείται ότι σε αυτή την περίπτωση θα υπάρχει μια παράταση για τους συγκεκριμένους λόγους, οι οποίοι όμως πρέπει να αιτιολογηθούν. Δηλαδή, δεν λέει «Α, δεν είμαι έτοιμος, εντάξει, δώστε μου, ας πούμε, κι άλλο μισό χρόνο παράταση». Πρέπει να ξέρουμε συγκεκριμένα πράγματα. Αυτά είναι χονδρικά, αυτά που ήθελα να σας πω. Εν συντομία, νομίζω ότι περισσότεροι τα ξέρετε, αλλά ίσως και κάποιοι να μην ξέρουν ακριβώς τη διαδικασία. Άκουσα και εγώ με πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό που είπε η κυρία Χανδρινού προλίγου, γιατί είναι και κάτι το οποίο είναι πολύ πρόσφατο και θέλω να συγχαρώ και τις δύο κυρίες για την πολύ ωραία παρουσίασή τους και την πολύ γρήγορη παρουσίαση. Γιατί άμα λέμε από χθες βράδυ ότι έγινε αυτό, πραγματικά δηλαδή η Ένωση Ελληνικού Ντοκιμαντέρ μιλάμε ότι πετάει, δεν το συζητάω δηλαδή. Και νομίζω ότι αυτή η συνέργεια των Ελλήνων παραγωγών θεωρώ ότι είναι ευλογημένη σε αυτή την περίοδο, ιδίως στην κρίσιμη. Ίσως έπρεπε να έχει γίνει και νωρίτερα, αλλά δεν έχει σημασία, έγινε. Να σας πω ότι τα πράγματα στην Ευρώπη, νομίζω ότι τα ξέρετε κι εσείς που συνεργάζεστε με ομολόγους σας στο εξωτερικό, δεν είναι καλά. Ούτε στην EBU είναι καλά τα πράγματα, εσωτερικά μιλάω. Ούτε στο ΑΡΤΕ είναι όπως τα πράγματα όπως τα ξέραμε. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα και οικονομικές δυσχέρειες, αλλά και δομικές αλλαγές που γίνονται, οι οποίες φέρουν προσκόμματα σε μια συνεργασία την οποία εμείς τουλάχιστον είχαμε για κάποια χρόνια ακολουθήσει και ήταν απρόσκοπτη. Υπάρχουν κάποια εμπόδια τα οποία προσπαθούμε όλοι να ξεπεράσουμε και να βρούμε το βηματισμό μας. Δηλαδή, μπορώ να σας πω το προσωπικό μου βίωμα με την EBU, με την οποία συνεργαζόμουν με ανθρώπους 25 χρόνια, με τη νέα διοίκηση αυτοί οι άνθρωποι βρεθήκαν εκτός. Και ξαφνικά είναι όλοι καινούργοι, δηλαδή σε ένα ποσοστό 80-85% άνθρωποι που κάνανε τηλεοπτική, είχαν το συντονισμό τηλεοπτικών δραστηριοτήτων. Και ξαφνικά οι καινούργοι μπορεί να είναι άνθρωποι εντάξει, του χώρου προφανώς, αλλά δεν ξέρουν πρόσωπα και πράγματα. Και όλο αυτό το πράγμα φέρνει και δυσκολίες και σε εμάς, γιατί η προσωπική επαφή μετά από τόσα χρόνια διευκολύνει, όπως καταλαβαίνετε, πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, δυσκολία σε εμάς, δυσκολία σε εκείνους και προσπαθούμε όλοι τέλος πάντων να βρούμε μέσα σε αυτή τη νέα Ευρώπη, η οποία ταλανίζεται από την κρίση, όχι μόνο την οικονομική, αλλά νομίζω και ιδεωδών και ιδεών και αξιών και πολλών πραγμάτων, να βρούμε τον τρόπο να συνεργαστούμε ξανά, χωρίς ταμπού, χωρίς προκαταλήψεις, χωρίς αυτό το διεθνές bullying που τελευταία έχουν υποστεί και οι Έλληνες παραγωγοί και οι Έλληνες γενικά, σε όλο τον κόσμο και στα επαγγελματικά φόρα, το οποίο είναι εντελώς απαράδεκτο. Εν πάση περιπτώσει, το έχουν αντιμετωπίσει συνάδελφοι και το αντιμετωπίζουν καθημερινά, αλλά νομίζω ότι έχουμε και επιχειρήματα. Το πιο βασικό επιχείρημα όμως είναι η δουλειά. Η δουλειά η πολύ καλή που κάνουν οι Έλληνες παραγωγοί, οι Έλληνες δημιουργοί και θα ήθελα να κλείσω
λέγοντας ότι πριν από ένα περίπου μήνα, σε μια συνάντηση, σε μια κοινή εκδήλωση που έκανε η Γαλλική Πρεσβεία, μιλώντας με τον Γάλλο πρέσβη, ο οποίος είχε μείνει πάρα πολύ εντυπωσιασμένος από την ταινία, από το Ξενία, γύρισε και μου είπε, και πραγματικά αισθάνθηκα εθνικά υπερήφανη και θέλω να το μεταφέρω γιατί αυτό είναι δικό σας κατόρθωμα, ότι οι Έλληνες δημιουργοί αυτή τη στιγμή είναι οι καλύτεροι δημιουργοί στην Ευρώπη. Λοιπόν, εάν οι Έλληνες δημιουργοί με όλες αυτές τις δυσκολίες, με όλα αυτά τα προβλήματα, αγωνίζονται και πετυχαίνουν, τι να πω, δηλαδή και το ομολογούν και οι ξένοι οι οποίοι δεν έχουν προκαταλήψεις, έτσι. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα μπορούμε να κάνουμε θαύματα, φυσικά και με στήριξη. Δεν εννοώ ότι ο καθένας μόνος του μπορεί να κάνει το μικρό του θαύμα. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρξουν συνέργειες και σύμπραξη και από την πλευρά της ΝΕΡΙΤ και ό,τι μπορούμε θα το κάνουμε μέσα στα στενά οικονομικά όρια τα οποία έχουμε, αλλά θεωρώ ότι πέρα και πάνω από τα χρήματα, τα οποία μπορεί να είναι λίγα ή πολλά, αυτό που μετράει είναι οι ιδέες, είναι η συνεργασία και είναι και η πίστη στο ότι οι Έλληνες δημιουργοί αξίζουν, μπορούν, το έχουν αποδείξει, με τα λίγα μέσα τα οποία διαθέτουν και σε μεγάλη δυσαναλογία με τον πληθυσμό που έχουμε, δηλαδή τα ταλέντα που υπάρχουν στην Ελλάδα σε κάθε τομέα είναι έτσι, μπορούμε να αποδείξουμε ότι μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν θα κάνουμε ερωτήσεις και απαντήσεις τώρα. Θα συνεχίσουμε, γιατί εγώ έχω ερωτήσεις, αλλά δεν πειράζει μετά. Θα προχωρήσουμε τώρα. Θα μας μιλήσει ο Thierry Detail, ο οποίος είναι ένας sales agent, ο οποίος περισσότερα θα σας τα πει ο ίδιος. Θέλετε να κάνετε ερωτήσεις, να κάνουμε Q&A τώρα. Θα μείνετε ή θα φύγετε εσείς? Έχουμε πρόβλημα χρόνου. Θέλεις στο τέλος να κάνω τις ερωτήσεις? Ναι. Άστο, δεν με πειράζει. Εδώ έχουμε 50 λεπτά συνολικά. 50 λεπτά συνολικά. Και με το Q&A. Comme ça, il y aura Yann aussi, on va parler avec lui encore 15 minutes. Et après, très bien. D'accord. Kalispera, bonjour, good afternoon. And thank you to the organizers to bring me to this great city I've been thinking of for the last year and a half, I think, talking to Yorgos quite regularly for Agora, from democracy to the market. So I'm very glad to be here. Yeah. Είναι κάποιος από την αίθουσα που θέλει μετάφραση? Yes, they want translation. Sorry. So I should speak slowly, but we don't have much time. So. Yes. Θες να το κάνεις? Yeah, great. Γεια σας. Great. So we can all work together now. We learn to know each other. We can talk together in your own language. It's perfect. Bear with me. I'm not a great performer, but I try to go fast through what we had in mind when the organizers brought me here, which would be to bring you some incentive talk on how to bring and rather go for international reach with your projects. I have to say that I had to go through the same process myself. I've been distributing for 18 years now, and I started and kept it for a long time, exporting Belgian-only films, French-speaking films, which means that it was not especially the most international ones, but it was other times. It was quite a while ago. It means that we were working for half of the business that we were doing with the documentaries with cable televisions. Back in that time, cable televisions were buying a lot of films. They were not especially the most international ones, but they were universal, and buyers would buy them because they would cross borders because of the language of cinema. Language of cinema
makes the films to cross borders. Okay. Λοιπόν, είναι στη διαδικασία της παραγωγής 18 χρόνια, κυρίως με τις διανομής στο ντοκιμαντέρ, κυρίως με βελγικές και γαλλικές ταινίες, δηλαδή με γλώσσα γαλλική και βελγική. Ήταν για τη δορυφορική τηλεόραση, όπου δεν είχε ακριβώς διεθνή, ας πούμε, ανταπόκριση, αλλά η γλώσσα του σινεμά θεωρεί ότι είναι μια διεθνής γλώσσα και... I'm addressing nowadays different kind of people. Back in that time, the buyers were people that were coming from cinema world. Most of them had been makers before. They knew what it was about. I've launched new activities since 6 months now with Visible Film. We are addressing international market on a totally different way. There are no cable TVs anymore. There is less hours on national televisions abroad. And national televisions abroad are quite much retreating to their own problematics and to their own language and to their own country. So we've been creating this company because we think that the best way to reach international market is to go upfront and to make sure that we submit projects to channels and we sell them upfront. There are too many films around. More and more films are made. There is less hours on television, and we thought it's the best way to work nowadays. We're less talking to cinema people when we're talking to decisioners. When people that we talk to come back to the television, they have to talk to 2 or 3 other guys. They are marketeers, they are advertising people, and they are not cinema people. Okay. Εδώ και 6 μήνες έχει φτιάξει τη Visible Film και δεν ασχολείται πια με cable TV, δορυφορική τηλεόραση όπως έκανε, και προσπαθεί να κάνει με την εθνική τηλεόραση, αλλά να είναι πάντα μπροστά, ας πούμε, να φτιάχνει project τα οποία να είναι upfront μπροστά, να προηγούνται, ας πούμε, αυτό που θα ζητηθεί. Συγγνώμη, να βοηθήσω λίγο. Βασικά αυτό που λέει είναι ότι προσαρμόζεται σε μια καινούργια πραγματικότητα στην οποία δεν υπάρχει πλέον η καλωδιακή τηλεόραση και στην οποία πρέπει να αναζητήσει καινούριους τρόπους δουλειάς και διανομής. Και δεν κάνει πλέον αποκλειστικά τις γαλλόφωνες παραγωγές, αλλά τώρα κάνει πιο διεθνείς. Yeah, so we've done that going through an evolution, participating as experts or decision makers to pitching forums around in Europe, in different regions of Europe. And this brought us closer to commissioning editors, and this brought us closer also to projects themselves and not only completed films. There's a point I would like to see with you is what can a world sales agent do for you? Okay, sorry. Αυτό λοιπόν που κάνει πάρα πολύ είναι να πηγαίνει στα pitching forum και κατά συνέπεια να γνωρίζει πάρα πολύ όλους τους commissioning editors, και αυτό που θα σας εξηγήσω τώρα αμέσως είναι το τι μπορεί να κάνει τι δουλειά κάνει τέλος πάντων, ποια είναι η δουλειά του, τι κάνει ένα sales agent για έναν παραγωγό. Έχουμε λέξει στα ελληνικά για το sales agent. Διανομέας. Ναι, αλλά δεν είναι distributor όμως. Distributor είναι αντιπρόσωπος πωλήσεων. It's an old difference that we're making, but let's not dwell on that, really. I mean, distributing would be a large strategy of putting copies in theaters and distributing copies into theaters, and television has changed that big time, and cable TV too, and internet now changes all. So in any case, it's about selling it. So let's talk about selling. Basically, what a world sales agent can do for you is addressing the film differently than that you would do, especially when you know that you have to talk to some marketing people that don't really give a damn about the passion that you have for a film, but more about the subject it is, and there's nothing wrong with that. That's their job. So sales agent can have less attachment to the film. Even if he does, he will be attached professionally and will talk differently about it. Basically, a sales agent can put energy at the right time for you. When you, director, are finishing a film, you're quite tired. You're fed up with talking. If you're a producer, you're normally on to the next project. That's where we start. Ο αντιπρόσωπος πωλήσεων δηλαδή βάζει περισσότερη ενέργεια στο να αντιπροσωπεύσει την ταινία. Μπορεί όταν κάποιος τελειώσει την ταινία να έχει κουραστεί, ας πούμε, τόσο καιρό να ετοιμάσει, ή ο παραγωγός, ας πούμε, να έχει προχωρήσει σε μια άλλη ταινία. Οπότε ο αντιπρόσωπος πωλήσεων αυτό κάνει, βάζει μια καινούρια ενέργεια στην ταινία και μιλάει για την ταινία. Δηλαδή, προμοτάρει την ταινία.
Και το κάνει με έναν τρόπο, το κάνει με μεγαλύτερη απόσταση από ότι έχει ο παραγωγός ή ο σκηνοθέτης, ο οποίος είναι πάρα πολύ κοντά και πάρα πολύ παθιασμένος, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό αυτό, αλλά αυτός είναι σε θέση να το κάνει με μια απόσταση και ενδεχομένως πιο αποτελεσματικά, ίσως. Okay. So we do participate to different markets during the year, in our case, with our company. Whether markets, whether pitching forums, where projects are proposed to commissioning editors. I have the listing here. I'm not going to go through that because it's going to take time for no reason. But it means that we are in different regions of the world. In the East, we are in Thessaloniki, in the Balkan. We do 2 MIPs. MIP TV is a sales market, pure sales market. Sunny Side of the Dark in France, Baltic Sea. It means that we try to be present in every region of Europe so we can reach commissioners, learn to know them, reach them, and also make sure that we know the producers that we want to work with and that we find projects that have been filtered by the organization and strong international aiming projects. Λοιπόν, πηγαίνουν σε διάφορες περιοχές της Ευρώπης όπου γίνονται pitching forums. Έχει μια λίστα εδώ που βρίσκεται στο Sunny Side of the Dock, στο Mid Dock, διάφορες τέτοιες, όπου πηγαίνουν και προσπαθούν να φιλτράρουν τα project και να τα βρουν τους παραγωγούς και να αντιπροσωπεύσουν τις ταινίες τις οποίες θα τους ενδιαφέρουν. That's about 10 events like that. It's about minimum 3 weeks for each event, 1 week preparing, 1 week being there, and 1 week following, like full time. So it means it's a full year. A single producer cannot deal with that. That's not possible. What we can do is also putting the numbers. Putting the numbers means that it's a very costly activity if you do it for just one film. Travel costs, flights, hotel subsistence. Most of the time we get invited in part for the interest that we bring to the pitching forum. In your case, you would be fully clients. That's about anywhere 15,000 euro a year that is spent on that in the case of our company. It's about putting hours on the sales alley. It's about 400 meetings a year with commissioning editors and buyers, say 25 minutes each. That's 10,000 minutes. 166 hours. It's about a full week, 7 days, 24 hours of non-stop pitching, which doesn't seem to be a lot. A week is not a lot. It's just 1/52 of a year. Λοιπόν, εν ολίγης λέει ότι κάθε pitching forum, ας πούμε, θέλει 3 εβδομάδες προετοιμασίας. Μία πριν, μία κατά την εβδομάδα και μία μετά. Αυτοί αναλαμβάνουν όλα τα κόστη και να βρίσκονται εκεί για την προετοιμασία για τις 3 εβδομάδες. Άμα έχουμε 10 το χρόνο επί 3, είναι μια γεμάτη χρονιά, ας πούμε. Δεν προλαβαίνει κάποιος να τα κάνει αυτά μόνος του. Οπότε εδώ πέρα αυτοί επεμβαίνουν και αναλαμβάνουν και τα κόστη και όλο αυτό που χρειάζεται για να γίνει ένα pitching forum, συν τις πάρα πολλές ώρες, ας πούμε, που βρίσκεις εκεί και μιλάς, πιτσάρεις το project, κάνεις συναντήσεις, meetings και όλα αυτά τα αναλαμβάνουν για να εκπροσωπήσουν τις παραγωγές. And that's also putting expertise in the sense that when you are releasing a film, when you're looking at a project that you want to develop as producer or directors, you will meet people, but you will not necessarily meet people that you should meet first. It means that there is Debbie from Women Make Movies has made a projection of a pyramid of rights. It's a pyramid that you can go down, but you can never go up again. It means on the top you have theatrical release. Under that you have semi-theatrical. Under that you have television broadcast with pay TV, first runs, then second national televisions, then cable televisions eventually. Then you have educative distribution. Under that you have home video distribution. If you start from the top and you think that the audience that you can reach starts from the top, which means AAA festivals, worldwide interest festivals, then you will bring interest to all the rest of the steps of the pyramid. And you have to keep that strategy in mind, because if you meet a great guy that gives you 5,000 euro now because he wants to release your film on DVD rights, then the story is over. You have to start from the beginning, and it's good to talk to a sales agent or work with a sales agent because he will have that in mind and you might not have that in mind. Είναι καλό, λέει, να μιλάς, να έχεις με έναν εκπρόσωπο πωλήσεων, γιατί ξέρουν, είναι εξειδικευμένοι και σε αυτό το θέμα και ξέρουν σε ποιους πρέπει να μιλήσουν και με ποια σειρά πρέπει να μιλήσουν, ας πούμε. Και εδώ έχει μια πυραμίδα, και αν είδες, από πού ξεκινάει, ας πούμε, θεατρική release, theatrical release,
η διανομή ή μη θεατρική, δηλαδή ή για την τηλεόραση ή για το εκπαιδευτικό σκοπό ή για το σπίτι. Και μπορεί εκεί πέρα να γίνουν λάθη, οπότε εδώ πέρα χρησιμοποιούν, ξέρουν και είναι ειδικευμένοι στο να βρίσκουν τους σωστούς ανθρώπους και να τους μιλάνε με τη σωστή σειρά για το κάθε project ανάλογα δηλαδή και όχι να πας να κλείσεις με έναν διανομέα για 5.000 ευρώ που να σου πει το θέλω για ίντερνετ και τελικά εσύ να θες να το δείξεις στο σινεμά. We are putting experience for pre-sales also, and especially relating to Creative Europe in the sense that if you want to build, you can build it. I mean, yourself sometimes. It's not. I don't mean that we are freaking marketing geniuses and the only way is to go through us. But at least you have to think like a world sales agent would think. And if you can't do that because you're busy with something else, then you should work with somebody else. But we do work with Creative Europe in the sense of building marketing strategy. With the contacts we have already, and we make sure also to getting LOC, letters of commitments for your film, which allow you to have enough points to succeed in getting money from Creative Europe. Ναι, ένα από τα πράγματα τα οποία μπορεί να κάνει είναι να κάνει τις προπωλήσεις τις οποίες ζητούσε το TV Broadcasting Programming που σας έλεγα πιο πριν. Μπορεί να αναλάβει να το κάνει να κάνει αυτές τις προπωλήσεις για τον παραγωγό. Ιδάλλως μπορείς να το... Ναι, ιδάλλως θα πρέπει κανείς να σκέφτεται σαν έτσι ένας αντιπρόσωπος πωλήσεων παγκόσμιος, αλλά συνήθως ένας παραγωγός δεν έχει το χρόνο να το κάνει αυτό το πράγμα. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον ζήτημα, παρένθεση, το λέω εγώ, αυτό δεν μεταφράζω, πρέπει να το συζητήσουμε μετά. We are going to talk about this a bit later on. Okay. Okay, yeah. What can you do for sales agent or for yourself? When you're working with a project on pre-sale, we need and we often participate in creating two-pager description, just 2 pages of the project. The full project you will use after when you have interested someone. It has to have a one-liner. You should be able to express what the film is about in one line. I know it seems a bit Hollywood-styly, but on the other hand, very often you don't have time to talk much, so you have to make sure that you hook properly and authentically to the film that you're selling. You need a strong visual, a strong picture. It doesn't mean a nice picture, but it means it can be nice, of course, it should be, but it's a picture that should convey what the film is about. You should have a synopsis that's not too long, that's 10 or 12 lines, not more than that. A short treatment. What are your options? Very short. Image related, sound related, time related. You have to have a short biography of the producer and the director with the strong points. You have to have a financing plan that's very readable, that's easy to read, and that shows that you're aiming at reaching 100% of the budget. You'd need to have a trailer, and later on, doing the pre-sale action, you should have sequences of your film, so you can keep some storytelling on the production and show how the production is going, and updating these people and making sure that they believe that it's theirs already. Εδώ τώρα εξηγεί τι είναι αυτό που πρέπει να έχει κάθε project όταν το παρουσιάζει κανείς οπουδήποτε. Υποψιάζομαι ότι και για σας αντίστοιχα πράγματα χρειάζονται και για το media για το οποίο κουβεντιάζαμε πριν αντίστοιχα πράγματα χρειάζονται. Λοιπόν, πρώτο ένα log line, ας πούμε, μία γραμμή, να μπορεί όλη η ταινία σε μία σειρά, αν γίνεται. Και αν δεν γίνεται σε μία, είναι και μία μισή, αλλά όχι παραπάνω από 2. Μία σύνοψη μικρή. 2 σελίδες, ναι, εντάξει, αυτό είναι μια σύνοψη μικρή και 2 σελίδες που να είναι η περιγραφή του project. Την οπτική προσέγγιση ξεκάθαρα ποια θα είναι, εικόνα κατά προτίμηση τρέιλερ, προϋπολογισμός παραγωγής, το είπαμε, το σύνοψη. Ναι, το βιογραφικό του σκηνοθέτη και του παραγωγού. Έχουν ενδιαφέρον όλα αυτά, γιατί αυτά τα ζητάνε και έχουν σχέση με αυτά που λέγαμε πριν. Δηλαδή, το βιογραφικό του σκηνοθέτη και του παραγωγού, ο προϋπολογισμός, το χρηματοδοτικό πλάνο και η οπτική προσέγγιση και το τρέιλερ. Αυτό είναι στην περίπτωση που συνεχίζει εδώ είμαστε στην περίπτωση στην αρχή, ναι. Αν συνεχίζει τη συζήτηση και τα λοιπά, ναι. Πρέπει να έχει κάποια There must be a reason why your channel should get involved into your film, and there should be many reasons, and you believe in it, but most of the time a channel tries to find reasons not to because they have too many offers. Yes. So you have to make sure that psychologically somebody that is interested in your film starts to participate to the making of it.
that he knows that next step you're going there. But this has to be very short. This shouldn't be too extensive, or you shouldn't talk half an hour to someone about it, because they just don't have time for it. Επειδή λοιπόν όλοι είναι πάρα πολύ απασχολημένοι, πρέπει η προσέγγιση να είναι σύντομη και αποτελεσματική, αλλά συνεχής και διαρκής και χωρίς να σταματάει, τέλος πάντων. Με τα καινούργια δεδομένα κάθε φορά στο project. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό που είπε στην αρχή είναι ότι πρέπει να φροντίσει κανείς να κάνει είτε τον τηλεοπτικό σταθμό, οποιονδήποτε θέλει να συμμετάσχει στο project, να συμμετάσχει σε αυτό το πράγμα από πολύ νωρίς. Και ξαναλέω, το συνδέω με το media που λέγαμε πριν, το development και τη διανομή, ότι πρέπει κανείς να τα σκεφτεί όλα αυτά τα πράγματα ήδη από την ώρα που κάνει την ανάπτυξη του project και όχι να περιμένει οπωσδήποτε για να τελειώσει η ταινία και να τα σκεφτεί όλα αυτά μετά. Maybe I'm going to pass some steps because we need some time. So, 5 minutes. 5 minutes, okay. Wow. Sorry, Thierry, but we got cut off. We have to No leave earlier than problem. we thought. I would like just to give you facts then, and not too much whatever else. But let's go through facts if you're interested in facts, numbers, how much, and which conditions of rights and things like that. Νούμερα λοιπόν τώρα τι γίνεται. That can always be useful somehow. On prices and sales in Europe ranges from per hour €1,000 from a small or East Europe country, Slovenia, Poland, even Russia pays Per hour. Per hour. 1.000 ευρώ On την sales. ώρα, λοιπόν, On sales. πωλήσεις στις μικρές χώρες. Up to 12,000 or 20,000 for a larger territory as France, Germany, or England in Europe. 12 έως 20 Γαλλία, Γερμανία. Up to more for transnational channels, and quite not very often. Arte would pay 30,000 for an hour. 30.000 την ώρα το Arte. All mid-range countries, Holland, Belgium, Switzerland, Sweden, Denmark, ranging between 4 and 6. Μεταξύ 4 και 6, Βέλγιο, Ολλανδία, Ελβετία. Ναι. Cable televisions, when they still work with documentaries, they still do, but not much, will usually pay about half the price of that, let's say, just to run it up. Περίπου το μισό. In the rest of the world, there are very uneven prices, ranging from syndicating on public television in America between 6 and 12, going on a strong commercial channel can go up to 30, I guess, Jan, something like that. Japanese would go in between 5 on digital, 10,000 on main terrestrial. Asia, China, Korea, Asians paying between 1,000 and 2,000. I just said that to you so you can project what the money could be on the return of the film you make. On pre-sale, the prices go up usually of 20%, sometimes 50%. It used to be 100% more. It used to be twice the price, but there is less competition nowadays and less reasons to pay more. Δεν θα σας πω όλο τον κατάλογο των χωρών των οποίων έφερε τώρα. Δεν έχει νόημα. Απλώς το τελευταίο που είπε είναι ότι όταν είναι pre-sale, δηλαδή όταν αγοράζουν την ταινία πριν γίνει, είναι 20% παραπάνω από αυτή την τιμή, ενώ μέχρι πριν από μερικά χρόνια ήταν 100% παραπάνω. Δηλαδή η προαγορά ήταν πολύ πιο ακριβή από την αγορά. Regarding formats and durations, everybody knows that it's getting formatted more and more, besides for festival feature films, which are usually in open ends and there is more time for it and it's late at night, so it can finish a bit later. The usual slot durations are 90 minutes for feature length, even more and more 75, because a lot of 90-minute film prove not to be narratively very exciting, so 75. 90 και 75 λεπτά είναι η συνηθισμένη διάρκεια. 52 minutes is a TV hour, and in some cases, Canada, Holland, Germany, in between 43 and 48 minutes. Και συνήθως και 52 λεπτά είναι το συνηθισμένο φορμά της τηλεόρασης και ανάμεσα σε 43 και σε πόσο? 43-48. Και ανάμεσα 43 και 48 σε χώρες όπως η Ολλανδία και η Γερμανία. It's good you talk to a world sales agent too if you want to make a TV hour reversion of your feature length. Your TV hour reversion should be aiming at a slot. It shouldn't be sitting in between 2 or 3 slots because then it doesn't fit any slot. Και γι' αυτό είναι χρήσιμο να μιλήσει κανείς με κάποιον που κάνει αυτή τη δουλειά για να εξηγήσει ποια είναι ακριβώς η διάρκεια. Αν θέλει κάποιος να κάνει μια βερσιόν για την τηλεόραση της ταινίας του, να ξέρει ποια θα είναι ακριβώς η βερσιόν που θα κάνει, αν θα είναι 43, αν θα είναι 52, γιατί το να είναι κάτι στο ανάμεσα δεν πρόκειται να βρει το χώρο του πουθενά. Shall we move on to case study? Or yes. Otherwise, I can tell you about rights and territories. I would like to hear more about, a few words about the case study, and also in what kind of subjects you are interested in. And
Not talking really about my company in particular, because I don't think it's really the case here. But well, in any case, we're more into geopolitics and society and controversial stories. Geopolitics, society, and controversial stories is what you are interested mostly in. And that's what we found together with Yorgos Avgeropoulos. And I just want to give you this example. That is quite a special example. We usually don't get very much upfront of a film. It has to be funded already to 50 or 60%, so we know it's going to happen. Λοιπόν, συνήθως δεν μπαίνουν στην ταινία αν δεν έχει ήδη βρει το 50 ή το 60% της χρηματοδότησης. In the case of Lost Signal of Democracy, we were sitting at EBU meeting in Greece when the RT lady was stepping out of the door and checking her messages, and then she told us that the channel is closing. Στην περίπτωση της ταινίας του Γιώργου, το χαμένο σήμα, καθόντουσαν μαζί με την EBU και όταν βγήκε η εκπρόσωπος της ΕΡΤ και κοίταζε τα μηνύματα και έλεγε «Παιδιά, έκλεισε η τηλεόραση». So it was the first time we had such a team up with a project, because the project just happened to this way. So I knew that Yorgos was there at television. So I was inside with all these commissioning editors. So it was a great opportunity to tell them, I know a guy that is there and that is starting a film, I'm sure. So I called Yorgos, and Yorgos told me, yeah, of course, I'm in the television and I'm filming, I have a camera. Και έτσι ξεκίνησε η ταινία εκείνη τη στιγμή που γίνονταν τα γεγονότα. So that's a pretty special example in the sense that you can be sitting in a place where there are 15 commissioning editors. Some story break the news, and then you can make some things happen. So it's quite particular, you know, and unusual, but therefore it's quite of a case study. So we ended up with this film to have quite much resistance actually on the topic. At the end, we got 3 pre-sales done before the end of the film. It was also a film that needed to be done quite fast because it was current affair. We had to close it fast, and we had not much time to dwell on talking very long with commissioning editors. Who did you sell it to? It was RTBF, RTS in Switzerland, RSI, Italian in Switzerland, and TG4. Αυτοί είναι οι τρεις σταθμοί στους οποίους πουλήθηκε η ταινία πριν τελειώσει, η ταινία που ξεκίνησε να γίνεται ακριβώς τη στιγμή που έκλεισε η ΕΡΤ. But this whole work of talking to people up front, make them feel about this film, make them feel it's theirs already because they heard about it, they talked with us about it, led us to make, I think it's 10 more sales in the next 2 months. It was very rapid. Και μετά έκανε άλλες 10 πωλήσεις, αλλά ήταν όλο επειδή ήταν εκεί κοντά και μιλούσε με τους ανθρώπους και τους έκανε τέλος πάντων να συμπάσχουν με την όλη διαδικασία. Είναι πολύ ιδιαίτερη περίπτωση. It's a very particular case. It's a very particular case, but I also bring that because Yorgos, do you want to join for a second? Or should I come with the mic? Because just to wrap it up, yeah, just to wrap it up. So the thing is that I think that gave an idea to Yorgos to how about selling films up front and not just when they are finished, and that what you have achieved already with Agora, with 2 main co-producers. Γεια χαρά από μένα. Είναι έτσι ακριβώς όπως τα είπε ο Τιερή. Η ταινία άρχισε να πωλείται στην ουσία ως ιδέα. Δηλαδή την ώρα που γράφονταν τα πρώτα της καρέ στην κάμερα, έπρεπε να γίνει πάρα πολύ γρήγορα. Σχεδόν η διεθνής αγορά ήξερε ότι γινόταν. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Και όταν η ταινία στην ουσία βρισκόταν στα τελικά της στάδια, ήταν ανοιχτή και περίμενε το τέλος της ιστορίας. Το τέλος της ιστορίας, έτσι όπως την είχα εγώ στο μυαλό μου, ήταν το πότε τα μάτια θα έμπαιναν στην Αγία Παρασκευή. Αυτό συνέβη το Νοέμβριο του 2013. Στις 4 η ώρα το πρωί μπήκαν τα μάτια στην ΕΡΤ. Στις 10 η ώρα το πρωί η ταινία είχε φύγει για το εξωτερικό. Όπως είπε, ήταν 4 οι προαγορές που είχαν γίνει. Και αν θυμάμαι καλά, πωλήθηκε στη συνέχεια και ακόμα πωλείται τέλος πάντων γύρω στα 20 τηλεοπτικά δίκτυα αφότου έγινε. Το ίδιο συμβαίνει και με το Αγορά και συμβαίνει σε πολύ πιο συστηματικό επίπεδο τα τελευταία από το 2012 και εντεύθεν και στη συνέχεια. Και πάει μια χαρά, πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Έκανε και την πρεμιέρα της στο CPH Docs της Κοπενχάγης την περασμένη εβδομάδα. Ευχαριστώ. Αυτό, θα ήθελα ένα σημείο μόνο να τονίσω συγκεκριμένο. Πρέπει να βρεις έναν άνθρωπο ο οποίος να ταιριάζει μαζί σου. Ένα φοβερό πράγμα αυτό. Δηλαδή, να είναι... Έχω συνεργαστεί και με άλλους διανομείς στο παρελθόν. Πρέπει να βρεις τον άνθρωπο εκείνο με τον οποίο μιλάει την ίδια γλώσσα. Ένα. Δεύτερον, πρέπει να είσαι τεχνικά
καταρτισμένος. Δεν μπορεί την ώρα που καίγεται ο κόσμος και όλος σου λέει να σου πω κάτι, στείλε μου ένα DVD να δω την ταινία, να πεις μισό λεπτό να πάρω το τεχνικό μου, πες το τεχνικό κτλ. Θυμάμαι με την Διορή να επικοινωνούμε χριστουγεννιάτικα, τη νύχτα των Χριστουγέννων και να ανταλλάσσουμε πράγματα. Θυμάμαι την Αναστασία να βρίσκεται σε επαφή κάθε νυχθημερών. Δηλαδή, πώς να σας πω, όλο το delivery έγινε από μας. Θέλω να πω ότι ήμασταν ικανοί να παράξουμε το τάδε φορμάτ που θέλετε, το συγκεκριμένο κανάλι. Θέλω να πω ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή που πρέπει να είσαι και λίγο μοντέρ, πρέπει να είσαι και λίγο καμεραμάν, πρέπει να είσαι και λίγο απ' όλα. Μόνο έτσι μπορεί να συμβεί. Πολυλόγησα, σας αγαπάω πάρα πολύ. Είναι φοβερός τύπος, είναι και πρώην πάνκης. Just one last thing, actually. Why do we get interested in a hard political story like this one? Because we believe that it's a local. Everybody thinks it's a local story. It's not a local story. We used to sell films internationally because they were well done, creatively cinematographical films, and we still do. But clearly nowadays we have to go global. If you have a local story, you have to release this story in such a way that people abroad, if you want to go internationally, understand that your story stands out, that it's not only an extraordinary, well-shot, well-filmed, and directed and edited story, but that is a story that concerns everybody else, because we live times of retreating and going back to our own cultures and places, and for that we believe that Agora is a great film because it shows that what happened here in Greece is just a step. It's a laboratory, and we know that it's going to happen everywhere in Europe, maybe to different degrees, but that was certainly shock therapy, and we're going to get that in Belgium. In Belgium there was 120,000 people in the street last week, and it was the same thing than in Greece, and there are budget cuts already in Belgium too. Same story, it was just a bunch of hooligans that were fighting the police. Πολύ σύντομη μετάφραση συνοπτική σε αυτά που είπε. Τον ενδιαφέρουν λοιπόν οι ιστορίες, οι πολιτικές, θα έλεγε κανείς, και οι ιστορίες που δεν έχουν μονάχα ένα τοπικό ενδιαφέρον, αλλά και ένα παγκόσμιο ενδιαφέρον, και γι' αυτό ενδιαφέρθηκε για την ταινία και για την τηλεόραση, αλλά και για την επόμενη ταινία για την Αγορά, γιατί πιστεύει ότι αυτό το πράγμα το οποίο πολλοί νομίζουν ότι αφορά μόνο την Ελλάδα, δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, αλλά και όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Για παράδειγμα, στο Βέλγιο είχε αντίστοιχα μεγάλες διαδηλώσεις την προηγούμενη εβδομάδα και προϋπολογισμούς που κόβονται πάρα πολύ άγρια, ειδικά στο θέμα της κουλτούρας. Just to conclude rapidly, I think the most important thing to know about when you're talking about sales, because it seems to be a bit provocative to talk about numbers and sales, and art is not necessarily about sales, but everybody has to live. But I think what is very important is to really know your audience. Which film you're making for which audience, and be honest with it, be honest with yourself. Not every film has to go internationally, that's clear. Some do, but then you have to make and take all the good arguments with you, and eventually work with somebody else to do this job with you. If it's not, it can be very international also, because it's very topical. There is a big thing that goes on internet, it's about chili sauce. It's about the brand. Some guy likes some kind of great chili sauce, and he made a film about it. And it's a funny film. And you know what? There are many people that like this chili sauce. In America, there are fan clubs of this chili sauce. Okay. And this guy has made a lot of money with a chili sauce story. And the film is quite funny and quite all right. You know. You can make money on internet also with dedicated audience. Okay. Λέει λοιπόν ότι είναι πολύ σημαντικό να ξέρει κανείς το κοινό του. Δεν είναι όλες οι ταινίες για να κάνουν παγκόσμια επιτυχία, αλλά μερικές είναι, και ότι στην περίπτωση αυτή που οι ταινίες θα έχουν μια διεθνή καριέρα, είναι πολύ σημαντικό να ξέρει κανείς σε ποιο κοινό θα απευθυνθεί. Και έλεγε το παράδειγμα για κάποιον που έκανε μια ταινία στο ίντερνετ για την σάλτσα τσίλι, η οποία είναι πάρα πολύ καλή και έχει πάρα πολλούς θεατές, και μπορεί να βγάλει λοιπόν κανείς λεφτά κάνοντας μια ταινία για το ίντερνετ για μια σάλτσα καυτερή, ξέρω εγώ. Είναι hot. Now I would like to call Jan to join us in the discussion. Thank you very much, Thierry. Please, where are you going, Jan? Jan, Thierry, stay with us. Stay with us. Sorry, please stay. Stay with us. We are going to talk all together.
Yes, please. Yes. So, sorry about all this Greek that you were. I've been coming to this country for quite a while, so I'm So quite used to this. you followed the whole And discussion. I'm totally now? ashamed that I'm not speaking the language yet. But did you follow the whole discussion? Yeah. No. Okay. Yeah, Okay. Good. So tell us a little bit. What is your take on all of that? But it's a bit difficult to go after Thierry because many of the things that I've been writing down I was supposed to say. You already said that, of course. But I will try to maybe give some more detailed information and about some more interpretations of how the market works. Θα μας δώσει λοιπόν μερικές ερμηνείες, μερικές παραπάνω πληροφορίες για το πώς δουλεύει η αγορά. Documentary seems to be very popular. There are a million festivals around there, pitch forums, there's all kind of seminars. Είναι πολύ δημοφιλές το είδος, έχει πάρα πολλά φεστιβάλ, πάρα πολλά φόρουμ. But if you look at the scale, the world scale, I always, every year in Amsterdam, after ITFA, I buy my agenda for next year, okay? And in the agenda, on the first 2 pages, are all the telephone numbers of all the countries. So my first exercise is to circle all the countries where we sell our films. Αλλά παρόλα αυτά η κλίμακα δεν είναι μάλλον τόσο μεγάλη. Νομίζω ότι εκεί το πάει τόσο μεγάλη όσο φαίνεται. Οπότε φεύγοντας κάθε φορά από το Άμστερνταμ, σημειώνει τα τηλέφωνα που έχει πάρει και τις χώρες στις οποίες βρίσκονται. So I circle those countries and I end up with our world has maybe 230 sovereign nations. There's about 35 to 40 countries where we sell these types of films. Οπότε μόνο 35 από τις 230 χώρες που έχει ο So that's a bit πλανήτης the αγοράζουν. scale we are talking about. Για να έχουμε ιδέα για την κλίμακα, για τα μεγέθη. And if you look at those countries, there are, let's say, 6 or 7 bigger countries where you can get relatively decent fees for the films. Και σε 6-7 από αυτές τις χώρες μπορεί να πάρει κανείς έτσι λογικά χρήματα, αξιοπρεπή χρήματα για τις. Then there are 10-15 what I call the middle-sized countries. Ναι, και οι μεσαίου μεγέθους χώρες, Holland, 10-15. Belgium, Spain, Italy, Switzerland, yeah. Switzerland. Switzerland has 3 clients, which is very nice. 3 languages. Okay. Λοιπόν, το It's Βέλγιο, η a very Ολλανδία. nice country, very nice country. Η υπέροχη. The only trouble is they pay in Swiss francs and not in euros. And then there is a whole series of very, very small countries where the money is not very great, you know. And Thierry mentioned 1,000, but there is also countries where it's 500 or 700 euros. I have seen a lot of that. Και υπάρχουν και πολλές χώρες οι οποίες είναι μικρές και δίνουν πάρα πολύ λίγα χρήματα. 1.000 ευρώ είπε ο Thierry, μπορεί να είναι και 500 ή 600, το έχω δει πολύ αυτό. Especially the Baltic countries, for Well, I example. mean, Estonia, $500. Latvia, yes. And then they deduct also 10% withholding tax, which is a royalty income tax. Και με 10% φόρο But after having seen all those rules of the European Commission, I'm still very happy I'm a sales agent and not a producer. Να το μεταφράσω. Λέει λοιπόν ότι μετά από όλους αυτούς τους κανόνες που είδε, χαίρεται που είναι αντιπρόσωπος πωλήσεων και όχι παραγωγός. Thierry mentioned the different markets, the famous pyramid, which is quite just. Let me make just a note about the first one, which is the theatrical. Λοιπόν, για την κινηματογραφική διανομή των There's two observations. There are films that work. There are films that made in a certain country and work really, really well in their own country. And there are films that are and the same films maybe not necessarily export for theatrical in foreign countries. So sometimes a domestic story works really well domestically in our own country, in the cinema, and then the producer comes to me and says, "Look at the incredible success we had. Why don't you export it for the cinema also outside?" Οπότε και μια χώρα η οποία είχε επιτυχημένη πορεία στις αίθουσες εθνικά δεν θα έχει απαραίτητα την ίδια πορεία διεθνώς. Οπότε πηγαίνουν και του λένε κοίτα τι καλά που πήγε στη χώρα μου, μήπως να την πουλήσουμε και. And then again about scales, then I explain, look, take any European country, take France as a country, and look at how many theatrical distribution companies there are in France. Και τους λέει λοιπόν, κοιτάξτε για να δούμε τα μεγέθη, πόσοι διανομής κινηματογραφικοί υπάρχουν στη Γαλλία για παράδειγμα. And then we look at how many of those companies have experience with releasing documentary films. Και πόσοι από αυτούς έχουν εμπειρία στο να διανέμουν ντοκιμαντέρ. How many of these companies have actually released a documentary in the last 2 years? Και πόσοι από αυτούς έχουν βγάλει ένα ντοκιμαντέρ. So you really go down to from 30 to 40 distribution companies to maybe 4 or maybe 3 or even maybe 2 companies that have experience with documentary. So that's the scale with theatrical. Και από 35 λοιπόν διανομής που μπορεί να έχει η Γαλλία συνολικά, φτάνει στους 2 μόνο οι οποίοι έχουν μια τέτοια εμπειρία. And also, last note about theatrical. Theatrical distribution of documentaries is basically the same as the theatrical distribution for fiction films. The films need to have something promotable. The distributors need something to work with. And it is all to a certain point speculation.
Πρέπει λοιπόν, το ντοκιμαντέρ είναι όπως και η ταινία μυθοπλασίας, πρέπει να έχει κάτι το οποίο να πιάνει, να το πω έτσι, κάτι το πιασάρικο, κάτι με το οποίο να μπορεί ο διανομέας να δουλέψει. We take on, let's say, 15, maybe 20 films a year. 15 με 20 ταινίες το χρόνο. Our company, and maybe 2 we try those other markets. Maybe 2 of those films. Maybe 2 of those what? Of those 20 films a year, we try the theatrical market via the festival circuit. Και μόνο 2 από αυτές τις ταινίες θα έχουν διανομή στους Most of the films that we take on are, in the end, basically going straight to television. Okay. Και οι περισσότερες από αυτές πηγαίνουν κατευθείαν στην τηλεόραση. Okay. If we have the long format films, we do use the festival circuit. And maybe I want to say something about the festival circuit as a means of promotion for your films. 3 minutes. Huh? 3 minutes we have. 3 minutes, yes. Oh my God. And then we have Q&A, because we... Okay, so that we can have a Q&A. Because festivals always come up in almost every discussion I have with producers. Yes, okay, we look at festivals in 4 categories. We have 4 κατηγορίες. We have 4 launch pads. These are plateau de lancement, where you launch your films on a worldwide scale. Sundance, Berlin, Toronto Film Festival, and ITFA in Amsterdam. These are the 4. Αυτά είναι τα 4 φεστιβάλ, λοιπόν, Βερολίνο, Sundance και ITFA και Toronto. There's an A-list, the important festivals in different countries, 50 or 60 across the globe, all through the year. If we cannot get a launch pad, we find a group of festivals in a certain time period, like the April, May, June time period with Hot Dogs, with Tribeca. So that's number 2. Not second choice in that sense, but it is a second choice. And then there's the rest. Ναι, εξηγεί τα διαφορετικά φεστιβάλ, τη στρατηγική των φεστιβάλ που ακολουθεί. If we work with the film, we will tell the filmmaker or help the filmmaker to do that trajectory via launch and A-list. And once that has all been explored, then it's free to go anywhere else. Και αφού έχει γίνει, λοιπόν, και βοηθάνε την ταινία να βρει το δρόμο της στα φεστιβάλ αυτά, και αφού το εξαντλήσουν αυτό, μετά κάνει ό,τι θέλει. There's the fourth category. These are on one side specialized film festivals. There are film festivals on films on art that attract specialized clients. Ecological event festivals attract specialized people in that field. And in the same category is what I call the nice trips. It's like the Bermuda International Film Festival. Και υπάρχουν, ναι, και τα φεστιβάλ που είναι ωραία να πηγαίνει κανείς, όπως στη Βερμούδα. For many years there was a friend of mine who did a festival in Puerto Rico. And he had a deal with an airline, first-class tickets. Wonderful. So are we supposed to think that this is all you do, just travel around nice festivals? And it's got to be who's paying for that exactly? I mean, mixed pleasure. It's a mixed pleasure. Business. I have one more important remark. The people who buy for television, which is still the largest market that we have for these documentaries, many of these buyers have lost over the years a lot of their autonomy. Yes. That means that in the past, Thierry and I, we can go to a market and we came back with results. There were sales made on the spot. In the pitch things, there were people who sat at the table and said, I do this film, deal done. That is gone a lot. Under pressure of economic issues, the TV stations, the schedulers and the network people have taken the power, and the buyers have to go back, and the buyers will have to answer a question. That's my last note. No, the buyers have to answer the question to the boss, why does our audience have to see this film? They will have to pitch the film to their boss, basically. Well, you have to, and that is a task for the filmmaker to think about that. Why is my film something that an audience there needs to see? If you can answer that question, that's a very good thing. Ναι, λέει λοιπόν ότι αυτό που έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια στις αγορές είναι ότι αυτοί οι οποίοι ήταν αρμόδιοι, οι commissioning editors των καναλιών, έχουν χάσει πάρα πολύ από τη δύναμή τους και από την αυτονομία τους. Παλιότερα μπορούσαν και οι δύο, όταν πήγαιναν στις αγορές, να γυρίσουν πίσω έχοντας κάνει πωλήσεις. Τώρα δεν γίνεται έτσι. Τώρα αυτός που θα είναι εκεί από τον αντίστοιχο τηλεοπτικό σταθμό θα πρέπει να γυρίσει πίσω και να μιλήσει με τον προϊστάμενό του και να του εξηγήσει γιατί το κοινό του σταθμού τους θέλει ή πρέπει να δει αυτή την ταινία, και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι σε θέση να απαντήσει και αυτός που κάνει την ταινία, ο σκηνοθέτης, ο παραγωγός, γιατί αυτή η ταινία είναι σημαντικό να φτάσει στο κοινό. Γιατί πρέπει κανείς να δει αυτή την ταινία. Τέλος πάντων, είναι μια πάρα πολύ βασική ερώτηση εξ αρχής και για όλους. Yeah. Thank you very much.
Any questions? I have questions too, but who is going? Okay. But I have questions. Please. Παρακαλώ, όποιοι έχουν ερωτήσεις, σηκώστε τα χέρια σας για να βάλουμε μια σειρά. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Ωραία. Ένας, δύο. Μόνο 2 ερωτήσεις έχουμε. Ωραία. Και ο Βαγγέλης Φάμπ. Kesisoglu. My name is Kesisoglu, filmmaker, director, producer, you name it. Καταρχήν, όπως φαντάζομαι όλοι μας εδώ, θέλω να ευχαριστήσω και την Ένωση για την ωραία εκδήλωση και όσους μίλησαν. Θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Γαβαλά της ΝΕΡΙΤ, δεδομένου ότι ακόμα εκκρεμούν προτάσεις οι οποίες έχουν γίνει προς την ΝΕΡΙΤ και παλαιότερα προς την ΕΡΤ για παραγωγή πάνω από 1 χρόνο, ποια περίπου μπορεί να είναι τα χρονικά όρια που η ΝΕΡΙΤ θα μπορούσε να δώσει σε έναν ενδιαφερόμενο παραγωγό ένα letter of intent ή ένα, πώς το λένε, ένα letter of commitment. Δηλαδή, αν σας φέρουμε μια πρόταση αύριο, θα μας έχετε μια απάντηση σχετική σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, θα πρέπει να έχει πρώτα εγκριθεί από κάποια επιτροπή ή από το ΔΣ, πώς γίνεται? Καταρχήν, εγώ δεν είμαι σε θέση να σας απαντήσω αυτή τη στιγμή για τις προτάσεις που είχαν κατατεθεί μέχρι τώρα, γιατί φαντάζομαι δεν αναφέρεστε μόνο σε συμπαραγωγές, αναφέρεστε σε όλες τις προτάσεις που είχαν γίνει. Οι προτάσεις βασικά που είχαν γίνει μέχρι τώρα ήταν για... Όχι, σας ρωτώ για τις προτάσεις από αύριο. Από αύριο. Ωραία. Λοιπόν, γίνεται εισήγηση στον πρόεδρο αυτή τη στιγμή για τις προτάσεις τις οποίες έχουμε. Και από εκεί και πέρα καθορίζεται, γιατί όπως καταλαβαίνετε τώρα επειδή είναι νεότευκτο το ΔΣ και καθορίζονται τώρα οι κατευθυντήριες γραμμές του προγράμματος και οι προτεραιότητες, μέσα σε αυτό το πλαίσιο εμπίπτουν και οι συμπαραγωγές. Αυτό που μπορώ να σας πω εγώ από την πλευρά τη δική μου είναι ότι οι προτάσεις όλες θα φτάσουν στη διοίκηση, με κάποια εισήγηση προφανώς. Και από εκεί και πέρα το συντομότερο δυνατό θα προσπαθήσουμε να δώσουμε μια απάντηση. Δεν μπορώ να σας δώσω χρονοδιάγραμμα, γιατί θα ήμουν εκτός τόπου και χρόνου αν το έκανα αυτή τη στιγμή. Δεν μπορώ να σας πω. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι σίγουρα θα ενημερωθεί η διοίκηση για το τι προτάσεις υπάρχουν και από την πλευρά τη δική μας τι αξιολόγηση υπάρχει. Από την πλευρά του φορέα, δηλαδή του γραφείου του τομέα των διεθνών συμπαραγωγών. Από εκεί και πέρα η πορεία η οποία θα ακολουθηθεί, πιστεύω ότι και από την πλευρά της διοίκησης, επειδή ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει μια μεγάλη καθυστέρηση, για την οποία δεν ευθύνεται ούτε η σημερινή διοίκηση, αλλά πόσο μάλλον η παραγωγή φυσικά, θα κάνουν το καλύτερο δυνατό για να μπορέσει να υπάρχει μια απάντηση και μια κατεύθυνση στο τι μπορείτε να κάνετε κι εσείς και στο τι μπορείτε να στηρίζεστε. Ελπίζω τουλάχιστον όσον αφορά τις επιστολές υποστήριξης, ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο και απλό να δοθούν εφόσον είναι ένα θέμα το οποίο ενδιαφέρει την ΕΡΙΤ και έχει σχέση με τη χώρα μας, την τωρινή κατάσταση, κάτι ιδιαίτερο, κάτι ξεχωριστό κτλ. Οκ, ευχαριστώ. Και η άλλη μου ερώτηση είναι προς τους κυρίους αντιπροσώπους. Same question. Η άλλη μου ερώτηση είναι προς τους κυρίους αντιπροσώπους πωλήσεων. My next question is to you, sales agents. Can an independent producer with an independent single project approach you and tell you, this is my project, could you please find money for me to produce it, or could you find money for me to sell it, to make it? Yes. Well, sometimes we do, but most of I spend 80% of my time selling completed films. Okay. And 20% of my time I help producers find some pre-sales, primarily from TV. I don't go to funds. That's the producer's task. But from broadcasters, we may be able to find funds. But then all these same questions apply. I mean, how interesting is the project for a foreign broadcaster? Okay, so we may have your addresses and contact. Sure. It's basically about you know, we probably put a bit more time in the pre-sales because we've taken this model and we kind of prove right until now. But let's see in a year if it's still the case.
So we do spend more time on two projects, but I would say it's help me help you. It means, you know, please help me help you. If you help me help you, then we will help you. But yeah, that means if you come to me, I'm not going to help you if it takes a time that I cannot put from my company in a project that I don't believe in. But if you make me believe in and make me believe and help me make believe that channels would be interested in, then we're not going to help you. We're going to work with you and we're going to make our business out of it because we need to deliver and we need to make money. But yes, of course, that's what we do. Okay, thank you. Θέλετε να το μεταφράσω στα ελληνικά? Πρέπει να... I have to say something on this one. So you spend 20% of your time on films that you enter when in development, production. And you, percentage? We're for now a three-people company. I have one pre-sale manager that does only pre-sales, and I have a sales manager that does sales, and I do the acquisition, and I make the circus turning. That's it. So it's like half of the time. Sorry, just one question. Just one question, very important. Είναι πολύ σημαντική ερώτηση, παιδιά. Θέλω να ρωτήσω υπό ποιες προϋποθέσεις και γιατί project θα εμπλέκονταν πριν ξεκινήσει η παραγωγή και πριν την ταινία, σε στάδιο development, αν μου επιτρέπετε. So the question is, και για σας κυρία Γαβαλά ισχύει αυτή η ερώτηση. What are the conditions for you to get involved in a project when it still is at the development stage? Okay, start on the right, on the left, and then goes on the way. Our rule is normally, but there are always exceptions to the rule, of course, depending on who is the director and the production house. If it's very strong and we like the subject, we fully believe in it and we have no much regulations. But our main regulation is we do join a party. It means we step into, what we do is bridging the gap. If it's funded already to 50 or 60% and the producer has been shooting all his bullets and doesn't know where to go anymore, or is already in production and doesn't have the time to do that anymore, we'll manage to find the rest of the money. That's the main rule. Yeah. It's about money. Huh? No, it's not about money. It's about sustainability. When I take on a project for production, I need to pitch it as incredibly well as the producer. So I need to be really engaged. I need to have fun, and it has to be important, it has to be relevant. That's one thing. Personal involvement, personal. Secondly, increasingly, because there are so many documentaries in production everywhere, I'm a little scared sometimes of other similar things that are happening in the market. I am involved in a project that's in production, and I was able to make a very good pre-sale to Arte about sugar in our foods everywhere. Sugar in marketing. There is a film about sugar in ITVA in competition. There's a film last week in CPS Docs in Copenhagen in a competition. So there's already 2 films on the market. So it's a bit of a trick. It's a bit of a danger. So I will do a bit of that research before I get on board, and to also warn the producer maybe not to waste its time. Εγώ θα είμαι, δύο πράγματα θα πω. Για μας μετράει πάρα πολύ η ιδέα, η κεντρική ιδέα. Μετράει πάρα πολύ ποιος κάνει την πρόταση αυτή, αν έχουμε ξανασυνεργαστεί μαζί του και το πόσο φερέγγιος και πόσο ικανός είναι να το φέρει πέρας. Και βέβαια το μόνο που μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη φάση είναι letter of intent. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα παραπέρα. Αυτό. Μία ερώτηση και ένα κλείσιμο να κάνω εγώ. Απευθύνεται στους sales agent αυτή η ερώτηση. My name is Vangelis Fampas. I'm a producer and composer, music composer. I would like to ask you, based on your knowledge of the Greek documentary scene, have you observed something in the thematology or in the production of Greek documentaries in whole that would make them perhaps less marketable globally than documentaries that come from other countries? I would not point particularly Greek films in difference with other origins of films, but there is pretty much in every country that has a minimum national funding of the documentaries that allow some expenses and that allow to make films even with not too much money, but money enough.
every country knows that situation of films which are interested in the national audience, but not a wider audience, because dealing with local questions, sometimes with a lot of skills and very well done and with very good cinematography, but the subject itself is not reaching out the country. And that's not only Greece, really. So, just one thing, some of the countries are more lucky than that. If you look at Denmark, for example, there is a great national fund. There is also a television that works a lot with independence. And there is a kind of a dragon professional that is rocking the international scene and making sure that these films find partnerships with other channels. And that's an example that works because of the industry itself of the given country. So I don't think it's particularly a Greek thing, but it's due to the conditions of production mainly. But there are some productions in certain countries who have maybe a potential, and then we maybe help the producer to adapt that film for a foreign market. I mean, I took on Elena Servopoulos' film about, I think the title was called Greeks Work in Progress. Well, the first thing was I changed that title because that's a ridiculous title. And we added some information to that film in an hour version. So she has a long version for what she wants to do here in this country, and the hour version has a little bit more information to explain things to a foreign audience. And sometimes that's possible, and that's a very good thing, I think. Είναι ανάγκη να κλείσουμε εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και μόνο σκεφτείτε κάτι. Το σημαντικό ζήτημα είναι οι συνέργειες. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε εμείς σαν Ένωση Ελληνικού Ντοκιμαντέρ είναι να φέρουμε τα δύο μέρη το ένα κοντά στο άλλο και να μπορούμε να συνεργαζόμαστε. Η Ένωση Ελληνικού Ντοκιμαντέρ περιλαμβάνει όλες τις ειδικότητες που ασχολούνται με τον ντοκιμαντέρ και όσοι ενδιαφέρεστε, σας καλούμε αν θέλετε να γραφτείτε κιόλας. Είναι έξω η Μαρία Γεντέκου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους καλεσμένους. Και στο επανειδών με αντίστοιχες εκδηλώσεις.